Ποιος είναι, δεν ακούγεστε καλά, φωνάξτε. Ποιος είναι, Άκυρα εσύ, πώς είσαι καημένη, πήγε 2 η ώρα, πότε θα σε μαζευτεί στο σπίτι. Τι, όχι δεν ήρθε ο κύριος ακόμα. Πού είναι τα παιδιά. Εγώ τι να κάνω, καιρά μου προσπαθώ να κοιμηθώ, αλλά δεν μ' αφήχτε. Τι να κάνω, λέει. Τι λες, Μαγκύρα, πας καλά. Πού θα έρθω εγώ τώρα στις Λελές. Σε λέω δεν έρχομαι, καιρά, δεν μπορώ να δω. Είμαι με τη Βυθικιά, δεν καταλαβαίνεις. Με ξυπνάτε έξω κιόλας. Ας τα κομμάτια σας αυτή. Μαζεύτηκαν τα πουλάκια. Δεν έχετε κλειδιά, ρε. Ας τα καμαλάκια σου όχι ρε Μαριγό μου, απλά σε είδα και θυμήθηκα το λοχαγό μας. Όταν λοιπόν ήταν στις μεγάλες πρωταγριάδες, όλος ο λόγος ήταν το τραγούδι. Τότε μου άρεσε. Αλλά ξαφνικά του έστειλε το μάτι. Σκασμός! Σκασμός και πλαταγμός! Προσοχή! Ρε σκάσετε βλαμμένοι, θα ξυπνήσει όλο. Να ξυπνήσει και να παραταχθεί εδώ μπροστά μου όλοι αμέσως. Όλες οι καρακάξες εφενός ζυγού και όλοι οι ξεμυαλισμένοι γεροπαπαλίδες που δεν μας αφήνουν να σταυρώσουμε κορίτσι για κορίτσι. Έσχος! Κοίτα χάλη, κοίτα χάλη. Πρέπει τι πράγμα να το κρουλιάζει έτσι. Δημιουργισμένος νέος εγώ. Είσαι παραλυμμένος είσαι ρε. Αλλά βέβαια βρίσκεται και κάτι. Επιθυμένο να είχατε μάνα σας ρε. Να έπαιρνα μια τριγμένη σανίδα και να στην έριχνα του πουλής κατά κόκκινο να στο έκανε. Μόνο. Ναι. Γύρισε μισή μου η μανούλα. Όλα γυρίσει παιδάκι. Είχα το χώρο που πάμε τα χαρτόμετρα εκεί στις φυλές. Και δεν λέει να τα μαζέψει να στείλει στο σπίτι. Ύστερα από τη σημερινή φουρτούνα, έχει ανάγκη να ξεσκάσει η γυναίκα. Αντί να σου πω, ωραίο ξέσκασμα κάνει. Όλο χασούρισε. Αν φανταστείς πριν από λίγο, αυτό 10 λεπτά έγινε. Με πήρε τηλέφωνο και με λέει, εγώ, γίνεσαι. Έλα δίπλα να καθίσεις να με φέρεις γούρ. Τι λες πειρά, λέω. Άκου τι πράγματα θα πάω εγώ με την... Είσαι και κουρρού, μωρέ, δεν το ήξερα. Σ' όπως το ξέρω εγώ, παιδάκι. Τις προάλλες καθόταν όλη η κουβανία εδώ και έφυγε χαρτάκια και έτυχε κι εγώ η αίρα να καθίσω δίπλα στους γιατρές. Τι ήταν αυτό, παιδάκι, μας βάζεψε όλα τα λεφτά και από τότε βρήκα το πελά. Ωραίο και τούτο. Δεν πας να ψυχολογείς γιατί θα έρθει ο πατέρας και θα σε βρει σε αυτό το πόλι. Θα σε κατσαδιάσει σίγουρα. Μπαμπάς. Ο μπαμπάς. Λοιπόν, ξέρεις θέματα απόψε για τον μπαμπά. Τι άλλο θες που θέλει. Έλα να σου πω. Πρίτς που θα σου πω. Άι, πήγε να ψυχολογείς από τι ώρα. Άι, που πήγαινες από το χώρο, πήγαινες. Μα γέννητσες. Δεν έχω ύπνο. Έχω αμυσιγό ρε. Και με τις 5 ώρα το πρωί. Για να τα βρείτε όλα έτοιμα. Και εσείς του χαβάσας. Γι' αυτό, σαν καλό παιδάκι, θα καθίσει εδώ, να περιμένεις τον μπαμπούλες, τη μανούλες και τον αδερφόλη. Την αδερφόλη δεν έξερε. Σε θυμάμαι. Πάω για ύπνο. Ούτε η Νίνα ήρθε ακόμη. Όχι, δεν ήρθε. Δηλαδή είμαστε μόνοι. Μόνοι. Εντελώς μόνοι. Είσαι σίγουρη. Ναι, γιατί απόψε θα σε βιάσω. Δεν μπορώ να τρέξω. Σου άρεσε αυτό βλέπω, σου άρεσε. Μούρης είχα πάει. Ρε, εγώ τα
πιάνω στα τρίκαλα, ξέρεις τι γίνεται, ρε. Τι γίνεται. Που θυμάμαι τα λεωφορεία, ρε. Υπάρχει ύπνο και να πεσέτε. Γιώμηση, μωρέ. Ας είναι ευλογημένη η νύχτα του Θεού που φέρνει όλα τα αγαθά στο το σπίτι. Χαρτάκια για τη μαμά και κοριτσάκια για τον παπά. Είναι σαν κάποιος να έρθει. Βρε, καλώς ήρθατε. Νωρίς μαζεύτηκες, δεν περίμενες τουλάχιστον να ξημερώσει. Πάνη σύγχυσες. Είμαι αδερφός εγώ, έχω ευθύνες. Άντε πήγαινε από εδώ, προμάς κρασίλες. Σίγουρο γνήσιο σε πληροφορώ και απ' τα ρδάνη. Μόνη σου ήρθες. Μόνη μου ήρθα. Δεν χρειαζόμουν συνοδεία, το ξέρω τον δρόμο. Δεν σε συνόδεψε που του υπερώσετε και ήταν άλλα τους μυστήρ. Μα φύγεις, είσαι εκεί. Αχ, χρυσό μου κορίτσι, τα έχω πει 100 φορές. Τι τον θέλεις αυτόν, ρε κορίτσι μου. Πρόκειται περί βλακώσουμε και με περικεφαλαία. Λακί, είσαι ένας σαχλός και όταν πίνεις γίνεσαι σαχλότερος. Και εγώ. Δεν είδες τι έγινε σήμερα το μεσημέρι. Μια κουβέντα του είπε η μαμά και πήρα δρόμο. Και ούτε θα ξαναγυρίσει, είπατε δεν είναι και το φάγατε. Χειρουργικό φάγαμε. Απόψε μου το πει καθαρά. Θα διαλύσει τον αραγόνο. Δεν μπορεί να μπει σε ένα σπίτι που δεν το έχουν δει και του πεθερά. Και δεν χαίρεσαι. Σκάσε πια, σταμάτα. Έλα βρε Νίνα, έλα χρυσό μου κορίτσι, μην κάνεις σαν μικρό παιδί. Αδέρφια, είμαστε και σε πονάω. Λοιπόν, κάτσε λίγο, κάτσε. Δεν θα σε βοηθήσω. Να τον εσπάσω στο ξύλο. Μαμά, ρε Λάκη. Χρυσό μου κορίτσι, δεν γίνεται αλλιώς. Σε τέτοιες περιπτώσεις πάντα πιάνει. Ένα καλό μπερδάκι και ο ροπανιστικός θα έρθει στα ίσια. Εγώ δεν σου μιλάω. Άντε πήγε να ξεμεθείς και ύστερα τα λέμε. Και εσύ τι θα κάνεις? Τι θα κάνω, θα πάω να μιλήσω στον παπά. Μόνο αυτός με καταλαβαίνει, μόνο αυτός ενδιαφέρεται για μένα. Τώρα χρυσό μου κορίτσι, θυμάσαι. Σου έχω καταπληκτικά νέα απόψε. Ρίχες οι κουβέντες, ρίχες οι αγριάντες, ρίχες και τον ενδιαφέρον του για σένα. Αυτό θα πει ότι ο μπαμπάς μου είναι στρατιώτης εργοίσταρος που φωνάζει μόνο και μόνο για να καλύψει τις φοβές του. Κατάλαβες? Έχει φιλενάδα. Τι? Βέβαια. Μια νεαρή κυρία τσακίστρα, λυγίστρα και κουνίστρα. Ξέρεις τι λες. Είσαι εγώ καλά ξέρω τι λέω. Και πολύ καλύτερα και αυτός που μου τα είπε. Και ποιος σου τα είπε. Ο Νάσος. Τους είδε στο story να χορεύουνε τσατσά. Ο μπαμπάς τσατσά. Βέβαια, τσατσά. Έτσι ένα μπερδεμένο πράγμα τώρα έτσι. Η Ελληνοαμερικάνικη κομμάτι είναι λίγο τσάλινο. Εκεί που πήγαινε έτσι, έκανε και ένα έτσι. Πέντε, δεν είσαι στα καλά σου καθόλου Λάκη απόψε. Είσαι πολύ πιωμένος. Γι' αυτό και τα κομμανίσαμε στο story με την παρέα. Στην υγεία των γεροντικών ερώτων, εσωτήρι μας το πρώτο. Σωτή καζούρα που κάναμε οι φίλοι μου, δεν λέγεται. Τυχεράκια. Και ο μπαμπάς θα σου φέρει μια καινούργια μαμά, τσακίστρα, λυγίστρα και κουνίστρα που λέγανε. Μα αν είναι αλήθεια αυτό. Ο μπαμπάς είναι φοβερό να ξεπέσει ως εκεί. Κακές αναστροφές. Τι να κάνουμε, αυτό μου λένε και οι φίλοι μου. Ξεμοράθηκαν οι γέροι. Ο ένας μετά τον άλλο ξεμυαλίζονται. Σαχλαμάρες σου εσύ ρε Λάκη. Δύσκολη εποχή πάντως να μεγαλώνουμε. Θα μπορούσαμε τουλάχιστον να τους πείσουμε και σε κανένα ίδρυμα. Και πού είναι απόψε ακόμα. Αυτός είναι να έρθει, αφού έξω από το σπίτι να παραλυθώ. Και η μαμά. Ας την αυτή, εργάζεται, έχει νυχτέρι. Δεν είναι κατάσταση αυτή. Δεν είναι γονείς αυτή. Δεν είναι σπίτι αυτό. Μα αυτό λέει και ο χρυσό μου αδερφούλα, τι να κάνουμε. Είναι άτακτα, βλέπεις τα παιδιά μας και δεν παίρνουν από λόγια. Σαχλαμάρες σου εσύ ρε Λάκη. Πάλι. Πάντως άκουσε. Κουβέντα στον παπάγιο όλα αυτά. Αλλά τώρα έχουμε τόσα στο κεφάλι μας, θα πάρουμε κι άλλα. Ναι, αλλά η μαμά. Η μαμά, άσε θα αναλάβω εγώ να μιλήσω. Εντάξει. Όχι. Όχι, Απόψε είσαι πιωμένος. Τώρα είμαι ότι θες είμαι. Ησυχία μου. Τι βλέπω τέτοια ώρα. Δεν προλάβαμε να πέσουμε παπά, τώρα ήρθαμε κι εμείς. Εγώ παπά ήμουν με το Γιοννάκη. Μαζί σου ήταν. Όχι, κόρια πατερούλη μου, εγώ ανήκω σε ξεχωριστό κλιμάκιο ψυχολογίας. Καταλαβαίνω, παρέες. Παρέες. Αλλά είναι όλα τους καλά παιδιά, αγόρια και κορίτσια. Και κορίτσια, και κορίτσια. Βέβαια, παπά μου τα κορίτσια χρειάζονται, έτσι είναι αναγκαία στη διασκέδαση των αγοριών. Μικρών δε και μεγάλων.
Μου κάνεις χάρη να πεις ξυπνάς εσύ. Τι να λέω, παπά, που τα μ' άρεσε. Να μην λες τίποτα. Να μην λες τίποτα. Να ακούς αυτά που σου λέει ο πατέρας σου. Οι καλοί είναι μαζεύονται νωρίς, κοιμούνται και ξυπνάνε νωρίς. Όπως και οι καλοί μπαμπάδες που δίνουν το καλό παράδειγμα. Εγώ έχω δουλειές. Εργάζομαι. Ναι, αλλά η νυχτερινή εργασία βλάπτει, θα πάει στην παρκόπωση. Δεν μου χρειάζονται συμβουλές σου. Μα μπαμπά, πώς μιλάς έτσι, εγώ για το καλό σου του λέω. Απλά έτσι όπως εργάζεται τέτοια, θα φτύνεις την υγεία σου. Είναι καταστρεπτικές για την ηλικία σου αυτές οι μικρές. Ώρες. Το παρεξηγείς είναι πιωμένος, δεν το βλέπεις. Πιωμένος, ώστε φτάσαμε ως εδώ λοιπόν να υπάρχουν τόσα σοβαρά προβλήματα. Και εσύ να μου κάθεσαι έξω και να μου κρουλιάζεις. Αν ξανασυμβεί αυτό, θα φύγεις από το σπίτι, ρε. Θα φύγεις από το σπίτι. Τι πού να πάω, μπαμπά μου, στο στόλι για αυτά. Λοιπόν, πήγε να κοιμηθείς. Πήγε να κοιμηθείς. Σε αυτό το χάλι που είσαι, δεν γίνεται συζήτηση με σένα. Δεν γίνεται συζήτηση. Και εσύ, Νίνα. Μπαμπά, θέλω να σου μιλήσω. Τέτοια ώρα Πρόκειται για το Γιαννάκι μου που είναι κάτι πολύ σοβαρό. είναι περασμένες 3 και νιστάζω. Θα λέμε αύριο. Καλή νύχτα. Είδες που στα έλεγα. Αυτό είναι έσχος. Είναι ντροπή. Δεν γίνεται μέσα από το σπίτι. Έτσι μπορείς να αυτοκτονήσω. Να πέσω από το καθανεριό. Μου πέφτεις κανένα στο κρεβατάκι σου που είναι και πιο μαλακά. Άντε να χαθείς ρελάκι. Πάλι εγώ φταίω. Ρε Θεέ. Ας πάμε για ύπνο κι εμείς και αύριο πάλι έχει ο Θεός. Άστα τα μαλάκια σου να κατεβαίνουν. Σοπάτε καλέ στρατηγέ, ούτε τρεις δεν πήγε ακόμα. Από τώρα θα κοιμηθούμε. Καθίστε σας παρακαλώ. Κάθισε γιατρέ, κάθισε βελέ μου. Μα τι ήταν και αυτό απόψε. Ομολογώ ότι είμαι κατάπληκτος ακόμα. Τι είδους άνθρωπος είναι αυτός ο Πάρδακας. Αυτό στρατηγέ μου δεν είναι άνθρωπος. Αυτός είναι γουρμάνος. Μα να ορμήσει έτσι μέσα στο ξένο το σπίτι και να σηκώσει τη γυναίκα από το χαρτί. Και με τι τρόπο. Όλους μας πρόσβαλε. Εγώ νόμιζα στρατηγέ μου ότι θα τον αρπάξετε από το λαιμό. Το παραπέντε ήμουν. Και έδωσα τόπο στην οργή. Το θέλει όμως το μαθηματάκι του. Δεν ξέρετε πως φέρεται σε όλους στο χωριό. Έχει καταντήσει ο φόβος και ο δρόμος. Προχθές πιάστηκε στα χέρια με τον κουρσάρο. Τι να σας πω, δεν ξέρω. Μα τότε γιατί αφήσατε τη γυναίκα του να παίξει μαζί μου. Παρακαλώ, ρε στρατηγέ μου, τι να κάνω. Ανάπαυε το κτίνος. Θα σε αναστάτσω απόψε. Δεν είμαι ανθρωπόιστρα. Αφού είσαι η ανθρωπόιστρα, το χρυσό μου είναι λέει. Σας παρακαλώ, γιατρέ, δεν μου αρέσουν καθόλου αυτά τα αστεία. Αν ήταν να κάνετε έτσι η Λελέ, δεν θα καθόταν εδώ να ξενυχτά μαζί μας στο μαχή, αλλά εγώ ξέρω το γράμμα της. Αχ, δεν πάει να λέει. Έχω κουστώσει από τον καιρό που φόρησα. Ώστε συνήθισα πια. Το ξέρω, χρυσό μου, δεν το ξέρω, άστα τώρα αυτά. Μα δεν μπορώ άλλο, Αλέκα μου, εξαγριώνω πολλές ώρες. Κοντεύουν να μου βγάλουν τόνο. Πιο κουτσοπόλικο χωριό που τον αναστράνει, δεν υπάρχει σόρτο να μου τρικάρει. Άντε, σοπάτε τώρα. Δείτε σημασία στα λόγια της Μόνο κακό είναι ότι μας διέλυσε το παιχνίδι. Ωραία, δεν έχει κακό, να χτυπιόταν από κάτω. Τι να σου κάνω, που οι κακρόνοι κερδισμένοι πήραν τα λεφτά και φύγανε. Αυτό που το πας, μόλις τσεκώσουν τα χρήματα, δρόμο. Ποιος κάνει παιχνίδι? Εσείς, κυρία Αλέκα μου. Για μένα το χαρτί. Δεν είναι επιχείρηση, είναι ξέσχασμα. Δεν ξέρω τι θα έκανα, δεν το είχα στη ζωή μου με όλα αυτά που μου έχουν τύχει. Δεν το ξέρω, χρυσό μου. Ευτυχώς που υπάρχει μια ρηγοριά στα πάσανα να λες. 100 ακόμα χαρακτήρα. Μέσα. Μέσα. Πέρα, πήγαινε πλέον. Πάσου. 400. Τις βλέπεις. Μάλιστα. Για
Άσο. Και τα του Άσου. Πού να πάρει εκεί. 2 άσοι. Αμάν, ποτέ δεν τριτώνουν αυτή η άση. Ιησούς Χριστός μετάει κι όλα τα κατάστημα. Δεν κοιμάσαι, Μαρικό μου. Μπορεί και να γυρνάμε σε αυτό το σπίτι. Μπορεί κανείς να κοιμηθεί σε αυτό το σπίτι. Δεν πειράζει, ρε Μαρικό, έχεις χρόνο να κοιμηθείς. Άκου, πάρε την καρέκλα και έλα κάτσε εδώ κοντά μου. Παρακαλώ, κύριε Μόζη, με το χαμηλά. Έλα να μου φέρεις γκούρι, έλα, πάρε την καρέκλα. Μαρικό, μόνο σε μένα φέρνει πολύ. Τους φέρνεις σε μένα αυτή τη φορά. Κάτσε εσύ εδώ, Μαρικούλα μου, κάτσε. Κυρά μου, δεν πας μέσα να μας αφήσεις, σου λέω εγώ. Σας παρακαλώ, Φραντζελιέ μου, έχω που έχω την τίνια μου, μπορεί να μου την ξαπλήσει και να μου την διώξει. Κάτσε, Μαρικούλα μου, κάτσε. Δεν θα δημιουργέσαι, δεν θα κάνω και θα χαμογελάς. Βόμβα 100, μα μου τυφλό με ουρά. 50 και τα πίνει. 100. 200. Μάλιστα. Άντε κι άλλες 100. Τις βλέπεις, Χρώμα. εγώ χρώμα. Άσο ρίγα βαλέ. Άσο ρίγα τζάμα. Τι σου είπα εγώ, δεν σου είπα δεν θα χασμουριέσαι. Γιατί να κάνω, Σε πήρε και ο ύπνος όρθια. Σφίγγαλα που δεν θα χασμουργηθώ κι άλλες 3 και το από το πρωί. Φύγε γιατί να μου σου τους Φαίνεται, κυρία Μαρικό, μόνο στην κεντρό φέρνει κούρι τελικά. Στρατηγέ μου, βλέπω τα πας καλά. Τα έχεις πάρει όλα. Σπαθώ. Μαρικό, ή θα κάτσει μια παιδιά ή θα πας μέσα. Με συγχωρείτε που σας ενοχλώ. Σύνθεσες, Ανδρέα. Αλέκα, ξέρεις ότι ξυπνά νωρίς και έχω ανάγκη από ύπνο. Εντάξει, Ανδρέα, πήγαινε να Με κοιμηθείς. συγχωρείτε κύριε, αλλά δεν είχα καμία διάθεση να σου καλάσω τον ύπνο. Η κυρία σας επέμενε να παίξουμε εδώ. Στρατηγέ, τι κάνεις, στρατηγέ, στρατηγέ. Πού πας, πήρες τα Χαίρετε. λεφτά και φεύγεις. Τι συμπεριφορά είναι. Έλα, τέτοια πράγματα πάτε πια ώρα. Πού είσαι τόσες μέρες, γιατί δεν τηλεφώνησες. Αυτό το πράγμα δεν είναι καθόλου καλό. Έχει πως μας είδαν οι φίλοι του Πετσά στο story. Πάντα λες για να μην πάρεις μαζί σου στην πετσίνα. Όμως αυτό δεν είναι όπως είναι. Ακούς? Τον είδες, Ελέ μου, αυτός είναι ο άντρας σου. Ένας αγριάνθρωπος, χειρότερος και από τον Βάρδακα. Τι να κάνουμε, Αλέκα μου. Υπομονή. Έτσι είναι οι άντρες. Έτσι είναι οι άντρες. Καληνύχτα σου. Καληνύχτα, Λελέ μου, και με συγχωρείς. Μπράβο. Καλά βρεσόπουλε. Όλους τους άλλους δεν τους σκέφτεσαι. Αυτό το κόλλο, το κορίτσι. Μόνο την παρηγοριά είναι το χαρτί. Δεν το σεβάστηκες καθόλου. Αυτό, μάλιστα, αυτό το πέτυχες. Άντε την καληνύχτα. Είχες πετύχεις μας τα θάλασσα πάλι. Τι έχω κάνει, Θεέ μου. Τι αμαρτίες πληρώνω. Θα φύγω. Θα σηκωθώ και θα φύγω. Θα πάω να κλειστώ σε μια λέση. 3 άσοι φτού. Τώρα βρεθήκανε. No me des, no me des,
Σκάμω ανθρώπους εσάς. Μέσα περπάτας, παραπατάς, είσαι και πηγαίνεσαι κι όλο τη μέση σου τράβας, περνάς και δεν μείνεσαι. Σκάσεις σας λέω, ρε! Πάρε, ρε! Έλα μπρος! Εσείς είστε κύριε? Ναι, πάρω εγώ ποιος να είναι. Όχι κυρία πήγε. Μάλλον κοιμάται δηλαδή. Τι? Στα νεύρα μας είμαστε πάλι. Πάτε. Θα πατείτε λόγω ότι είχα μια σημασία. Γιατί έχετε νεύρα εσείς. Είσαι καλή κόμμα. Η κυρία σου είπα γρήγορα. Αυτό είναι το θέμα. Πώς κοιμάται από τα ξημερώματα με τη τώρα είναι 6 ώρες. Δεν τα ξημερώματα κοιμάται. Να την ξυπνήσεις και να της πεις ότι τη ζητάει ο κύριος Μάρδακας. Τι μου λες καλέ. Στο πάνω του ξυπνήσουμε τη σκότη, τη ζητάει ο κύριος Μπούρλο. Α, καλά. Άμα δεν την ξυπνάς, θα την ξυπνήσω εγώ. Σταμάτα. Σταμάτα. Στο μάξι γίνεται. Έτρωα ο μάξι. Πας να την ξυπνήσει ναι ή όχι. Θα πάω Χριστιανούλη μου, θα πάω. Κάτσε να δω. Άμα θα κοιμάται. Τώρα κατάλαβες δηλαδή. Τώρα θα σου δείξω εγώ κυρία Λέκα μου πόσα χλάδια βάζει ο σάκος. Πού ήτο μωρέ, πού ήτο. Α, να το. Είμαι ικανός να πάω ίσα μέσα. Πού καλές στο μπάνιο. Ολούθε και στο πιάρο ακόμα. Είπε. Σας λέμε. Ορίστε. Εσείς είστε κύριε Βάρνακα. Εγώ. Και δεν μιλάτε τόση ώρα. Πώς δεν μιλάω κυρία μου. Μιλάω, φωνάζω, ουρλιάζω. Εγώ δεν άκουσα τίποτα. Παρακαλώ, καθίστε. Και με συγχωρείτε που σας δέχομαι λιγάκι με κλεισέ, αλλά μόλις σηκώθηκα από το κρεβάτι, καταλαβαίνετε. Να σας προσφέρουμε ένα καφεδάκι. Όχι. Ένα γλυκάκι. Όχι. Ουσιάτι μούτσουνες. Και πού οφείλουμε την ευχάριστη έκπληξη της επισκέψεώς σας, κύριε Βάρνακα. Το ξέρετε πολύ καλά κυρία Λέκα. Και είναι τελείως περίπτωση να με ρωτάτε. Ξεμυαλίσατε την γυναίκα μου. Τι κάνατε ένα άστιο χαρτόφωτο και δεν μπορώ να τη συμμαζέψω. Καλέ, γιατί φωνάζετε έτσι. Θα πάθει η καρδιά σας. Και αν πάτε εσείς θα έχετε την ευθύνη. Εγώ, γιατί εγώ. Μόνο εγώ παίζω χαρτιά. Όλο το αργάνι παίζει χαρτιά. Προτού έρθετε εσείς καμία δεν έπαιζε. Αυτό που καιρό που ήρθατε τις ξεμυαλίσατε όλες. Όλες είναι τραπουλόχαρτα είναι. Τραπουλόχαρτα είναι. Εντάξει, ένα παιχνίδι είναι. Μια απλή ποκίτσα παίζουμε. Τι νομίζετε. Απλή ποκίτσα. Ξέρετε πως έχασε χθες το βράδυ η Ελευθερία από την απλή σας την ποκίτσα. Πώς. 500 ευρώ. Εντάξει, αυτό είναι άλλο. Είναι ζήτημα χαρτιού. Αύριο μπορεί να της γυρίσει το χαρτί. Να ρεφάρει. Δεν ξέρω εγώ πότε θα της γυρίσω. Εγώ θέλω τα λεφτά μου. Από ποιον καλέ. Από εσάς. Από μένα, γιατί από μένα. Μου είπε η Ελευθερία ότι εσείς θα μαζεύετε. Αχ, πού τα
Πάρτακα, αφήστε τα. Τα οποία έχω και μείνει κι εγώ. Είναι να μην πιάσει φορά τον άνθρωπο. Από χασούρα σε χασούρα πάω. Δεν ξέρω τι κάνετε εσείς. Εγώ θέλω τα λεφτά μου. Υπάρχει κάποιος χαρτοκλέφτης εδώ μέσα. Όχι δά κι αυτό κύριε Πάρτακα, σας παρακαλώ. Θα ειδοποιήσω την αστυνομία. Μα σας παρακαλώ κύριε Πάρτακα, τι πράγματα είναι αυτά? Αν δεν μου τα δώσετε εσείς, θα μου τα δώσει ο άντρας σας. Τι να σας πω κύριε Πάρτακα, σας ευχαριστώ πολύ γι' αυτό ήρθατε. Δηλαδή, και εγώ η καημένη που είχα τόσα ωραία σχέδια για το μέλλον. Τι σχέδια? Τα λεφτά μου, τις σχέσεις των δύο οικογενειών μας. Κορίτσι έχετε εσείς, αγόρι έχω εγώ. Κρίμα, σήμερα δώσατε μια κλωτσιά και μου τονίσατε όλα μου τα όνειρα. Και είχα τόση αδυναμία στην κορούλα σας. Την αυτή, για το γιο μου, το Λάκη, καταλαβαίνετε. Εσείς καταλαβαίνετε, αλλά τώρα μου είπατε τόσα άσχημα λόγια, μου είπατε σχεδόν χαρτοκλέφτερα. Καλά κυρία Λέκα, μου μη κάνετε έτσι, δεν τα εννοούσα. Δεν τα εννοούσατε. Τέλος πάντων, αν δεν τα εννοούσατε, εντάξει. Και σας έχει μιλήσει στο πώς, ο Λάκης και την κόρη μου. Πώς, όλο και τους πετάει τους πόνους. Τους πετάει τους πόνους. Μα τότε αλλάζει το πράγμα. Αλλάζει το πράγμα, αλλά εσείς θα συμφωνούσατε. Βεβαίως θα συμφωνούσα. Εγώ πολύ τον εκτιμώ τον τόσο στο Λάκη. Εντάξει. Τότε να τα βρούμε, να τα κανονίσουμε. Να τα κανονίσουμε κυρία Λέκα. Ό,τι μου πείτε εσείς θα κάνω. Συμπεθέρα. Ναι, συμπέφερε, αλλά πρέπει να έχετε και υπομονή. Θα έχετε υπομονή. Από υπομονή, ό,τι μου πείτε. Βεβαίως το κουγούνι, με συγχωρείτε, πρέπει να πάω οδηθώ. Εσείς θα φύγετε τώρα. Όχι, θα κάτσω εδώ για να σκεφτώ το ψήσιμο. Καλά, όπως νομίζετε. Ωραία, και μου έχει η γυναίκα και εγώ που την είχα αποπάρει. Όχι από εδώ, Νικολόπουλε. Άσε με. Τι έκανες, συγκεκρισμένος φαίνεται. Τι να έχω με αυτή που με έχει αλλάξει να δόξω στο πόδι να μην την πω. Ποιος η κυρία Λέκα? Ποιος άλλος, η Σάτια, υπομονή, έχει που μείνει τα ωραία της. 6 μήνες πήγαινε έρχονται για τα λεφτά μου. Τι σε χρωστάει? 10.000 ευρώ. Καλά, μην κάνεις έτσι, θα στα δώσει η γυναίκα. Κύριε Νικολόπουλε, γιατί να περιμένετε? Τι να περιμένω ρε την τρέλα μου, τι να περιμένω. Γιατί τη θες και το λόγο σου? Ορίστε, τα βλέπεις πάνε να περιμένω και στο τέλος θα δίνει αυτή να μου δώσει τα λεφτά μου, θα μου πετάσει καμιά κοτσάνα. Έλα, είπαμε μην κάνετε έτσι, θα σας τα δώσει η γυναίκα. Είναι σουπιά. Σουπιά. Παταξού, απατιώνησα. Όλα και όλα κύριε Νικολόπουλε, με βγάζεις από τα όρια μου. Η κυρία Λέκα είναι τίμια και δεν σου επιτρέπω να μιλάς έτσι. Είναι συγγένισά μου, πώς να σου το πω. Αυτό που σου λέω! Με συγχωρείς, δεν ξέρω τι συγγένεια έχεις με την κυρία Λέκα, αλλά με έχει πεθάνει σου λέω. Ξέρεις τι μηχανές μου είχε στήσει για να μην μου δώσει τα λεφτά μου, με έχει και προξενιό με το γιο της μου έχει κάνει. Πώς? Μου λέει τάχα πως είναι τυπημένος με την κόρη μου και να κάνει που μου να τα μαγειρέψει μετά. Για να τα ψήσουν τα παιδιά. Ναι, μπράβο, πώς το κατάλαβες. Παταξού! Για! Απατεώνησα! Τι έπαθες. Αυτό που έπαθες και εσύ! Συμπέτρο, συμπέτρο. Πάμε στην αστυνομία, πάμε στην αστυνομία. Μα δεν τρώγεις πια! Ρισάξε τα! Έλα κυρία Λέκα. Φύγατε. Τι λες όπως έπαιζε και αυτός απόψε. Σκάλαμε το ξανάκερα. Από φρύγω τον τρόπο. Όχι Μαρικό μου, σε παρακαλώ. Έχω που έχω τις στεναχώριες μου και τις συμφορές μου. Δεν θέλω και πλεξίματα τώρα με την αστυνομία. Ποιος φταίει, κυρά? Ποιος φταίει? Φέτος τις έκανες ανάκατα τις δουλειές. Όλο χασούρισες. Όλο θαλασσουδάνια. Τι να κάνω βρε Μαρικό μου. Γκίνια. Ένα χρόνο κρατάει αυτή η γρουσουζιά. Με ρήμαξε παναθεμάτη. Ρε κυρά, πες και σε αυτό να φτάσει. Πες και
σου ζέρισε. Τι με έχουν κάνει, πώς νομίζεις ότι μαζεύτηκαν όλες αυτές τις συμφορές πάνω στο κεφάλι μου. Και γιατί δεν πάμε εδώ στην εκκλησιά, να φωνάξουμε τον Παπαλέξανδρο και τον Παπαναγιώτη, να σε κάνουν αγιασμό, ρε. Τι να με κάνει, βρε Μαριγό, ο αγιασμός. Λεφτά θέλω εγώ τώρα, λεφτά. Πού να τα βρούμε, δεν μου λες. Ο Παλιατζής πέρασε σήμερα. Γιατί καιρά, τι θες πάλι να πουλήσεις, να πουλήσεις, να Να πουλήσω, τόσα άκουσα πράγματα έχουμε εδώ μέσα. Κάδρα, καθράκια, βάζα, ραδιόφωνα. Α, και με τα ωραία τα κινέζικα τα βάζα που έφερε ο κύριος από το ταξίδι, δεν είχαμε που να τα βάλουμε εκεί στη γωνία, Άστα τώρα τα βάζα. Δεν μου λες, το κουστούν του Κασμίρ του κυρίου το ωραίο που το ψάχνει ακόμα και θα το κάνει κυρά άμα θα φύγει, θα το ψάξει. Θα τον πούμε ότι το δώσαμε σε ένα φτωχό. Α, εύκολα τη βρίσκεις. Δεν μου λες, Μαρικό. Είναι εδώ η σκούπα. Θα με κάνεις μεγάλη κυρά, πώς και τη σκούπα. Δεν τα έχω συνηθίσει κυρά και δεν μπορώ να κάνω χωρίς αυτήν, έχω και τα λουμπάκα. Στην Όταν να τη δεις, θα σου πάρω εγώ. τι να με πάρεις. Μικρή, έχουν βγει τώρα κάτι μικρές. Θαυματουργές, ξέρεις πως την πάει τη σκόνη. Λες αλήθεια. Αλήθεια, λέω ψέματα, λέω. Δεν ξέρω. Σίγουρα κυρά μου. Σίγουρα, σίγουρα. Σαν άκουσα πόρτα, κάποιος έτυχε, πήγαινε να δεις. Πήγε. Α, ήρθε του ψόχασος. Άντε πήγαινε μέσα να δεις το φαγητό και πήγε μία η ώρα. Μπορεί να σε αφήσω με τη φυσιά. Καλό στο αγόρι μου. Κάτσε. Ίσως ακόμα κάπου βγαίνει. Για χάσε και τη μεριά. Μιλάει τους τοπογλύφους. Άστι, είναι στις αναποδιές της. Εσύ τι έκανες για πέμπω. Πέρασε το παπά. Πάω να φτιάξω φύλλα. Θα πας. Πέρασε. Πώς είναι. Κυρίω. Ακόμα. Άστα μωρέ μαμά, πέρασε σήμερα το γραφείο του αυτός ο Βλάξ και τον έκανε μπαρούτι. Βλάξ. Ποιος Βλάξ. Ο ραβωνιαστικός της πανέκριτης του κορούλας σου. Μάλιστα. Τι του είπε δηλαδή. Του αφηγήθηκε επιλέξει τον ταπλατή. Δεν θυμάμαι, παιδάκι μου, μπορεί και να τον είπα, δεν ξέρω. Πάντως ο μπαμπάς έγινε έξαλλος μαζί σου. Τον κράτησε στο γραφείο εκεί πέρα να τον καλμάρει και θα μας το φέρει το μεσημέρι για φαγητό. Ωχ, συμφορά μου. Πάλι θα πεθανούν απόψε. Ρε μαμά, αφού τα ξέρεις, εντάξει. Εγώ δεν τον πολύ συμπαθώ αυτό. Αλλά τι να κάνουμε, αυτόν θέλει η Νίνα. Δεν βλέπεις, μια κουβέντα λέει ο Βλάξ και κρέμεται από τα χείλη του αυτή. Τι να κάνουμε, η κάθε συγχωρουσιάς, δώσε το σπίτι εκεί πέρα να πάνε εκεί να τελειώνουν. Γιατί βρε παιδάκι μου, δεν τους το δίνω. Δεν τους είπα να μπουν μέσα και να μείνουν όσο θέλουν. Α, δεν δέχεται έτσι. Θέλει σόγια καλά να το γράψει στο όνομά του. Ωραία, που να χτυπιέται από κάτω στο όνομά του δεν πρόκειται να το γράψω. Το σπίτι είναι πατρική μου περιουσία και έτσι θα μείνει. Αλλά θα μείνει στο όνομά σου, δεν κάνει λέει το γάμο. Μη σώσει και το κάνει. Άιντε, το πάμε για χαλάστρα. Είναι πανίβλακας, θα φύγει. Να φύγει, να πάει στο καλό του. Τι Νίνα. Θα του πούνε άλλο γαμπρό, καλύτερο. Πας και φύγει και τους ξέβασε το σπίτι του. Μας τάραξε από την ώρα που πάει στο πόδι. Έλα μωρέ μαμά, τώρα θα το πεις και γρουσούζει. Ναι, παιδάκι μου, γρουσούζει. Δεν μπορείς να φανταστείς. Από τη μέρα που πάτησε το πόδι του, χαρτίδες σταύρωσε. Δηλαδή και αν τρελαθώ τώρα. Αυτός φταίει που χάνει στα χαρτιά. Αυτός είναι σίγουρο. Λες και με ματιάζει, δεν ξέρω τι γίνεται. Όταν το βλέπω, στέγομαι, χάνω παιδάκι. Μην γελάς. Δεν είναι αστεία πράγματα αυτά. Είναι περίεργα πράγματα. Το έχω παρατηρήσει όχι μια και δυο. Όταν θα το δω, θα χάσω. Όταν δεν το βλέπω, το χαρτί θα είναι μια χαρά. Δεν μου ταιριάζει φυσιογνωμικό σου, δεν το καταλαβαίνεις. Θυμάσαι τους προάλλους που αρρώστησε το πήγε στο νοσοκομείο. Θεός έδωσε. 2 εβδομάδες ανέπνευσα. Δηλαδή, γι' αυτό δεν πήγαινε να τον δεις στο νοσοκομείο. Φυσικά γι' αυτό δεν πήγαινα. Μια φορά πήγα η κακομοίρα, τι το ήθελα. Το βράδυ έχασα. Αλλά και πάλι πώς θα το ξεφορτωθείς, αφού ο παπάς είναι με το μέρος του. Γι' αυτό βρελάκι μου, γι' αυτό θέλω τη βοήθειά σου. Θα με βοηθήσεις. Ρε μαμά, πάλι εγώ στη μέση. Με έχεις ταράξει με τα κόλπα σου τώρα. Έλα βρε αγόρι.
Α, εδώ είσαι εσύ. Γιατί στις 12 που τηλεφώνησα κοιμούσουν ακόμη. Τώρα ξύπνησα. Ελπίζω να έχεις κανονίσει κάτι για φαγητό. Δεν νομίζω να σε έχω αφήσει ποτέ νηστικό. Μαμά, δεν βλέπεις το Γιαννάκη? Πώς παιδάκι μου δεν το βλέπω? Καλησπέρα Γιαννάκη. Καλησπέρα μαμά. Ο Γιαννάκης θα πάει σήμερα μαζί μας. Θα φάει. Έλα παιδί μου, κάθισε. Υστερό του θα φάει. Δεν ξέρεις τι φαγή έχουμε σήμερα, Γιαννάκη? Δεν θα το ονομάζω. Σκάρμε! Σαν να εισήρθω εσύ Εμένα θα βάλετε τώρα. Ακή, αυτά δεν είναι αστεία. Ξέρεις ότι μόνο η λέξη μου προκαλεί αλλεργία, εντάξει. Τόσο άσχημη λέξη είναι, ρε παιδί μου. Σκασμός. Εντάξει. Ανδρέα, σε παρακαλώ, τι τρόπος είναι αυτός? Είναι αυτός που σας χρειάζεται. Είναι το παράγεινο του πράγματος μέσα. Ο γιος σου με τις ακλαμάρες του και εσύ με τις λοξάρες σου. Εγώ, λοξάρες. Εσύ, προπάντων εσύ. Έχεις δημιουργήσει μια τέτοια κατάσταση στο σπιτικό, δεν πάει άλλο. Όσοι εδώ και μην παρέχει. Καλά, τι τρόπος είναι αυτός μπροστά σε ξένο παιδί? Μα δεν έχει ξένο παιδί ο Γιαννάκης. Ο Γιαννάκης είναι ο γαμπρός σου. Λεβέντης μου. Και πάρ' το απόφαση. Γιατί είπα εγώ πως δεν είναι? Μαμά με συγχωρείτε, δεν το λέτε βεβαίως. Αλλά είναι κάποιες φορές που δείχνετε. Πώς θα σας το εξηγήσω τώρα? Δείχνετε είναι. Δυσκολεύομαι να σας το εξηγήσω. Τι να εξηγήσεις ρε παιδάκι μου, τι να εξηγήσεις? Επιτέλους, πάρτε το χαμπάρι. Μαμά σας είναι. Και άμα πω και μια κουβέντα παραπάνω, πρέπει να την παρεξηγείτε? Μα δεν πρόκειται για την κουβέντα που θα πεις. Πρόκειται για την ανεξήγητη αντιπάθεια που δείχνεις στον γαμπρό σου. Αυτό μου παραπονείται. Εγώ, αντιπάθεια. Σε αυτό εδώ το καλό μου το παιδί, το Γιαννάκη. Όλα και όλα. Η μαμά λατρεύει το Γιαννάκη. Όχι, Νάκη, αυτό δεν είναι ακριβές. Είναι απίθανο. Με συγχωρείτε, μαμά. Δεν ήθελα να δείξω το δυσάρεστο αυτό γεγονός. Αλλά που είχε την ευγενή καλοσύνη να το δείξει ο μπαμπάς, θα προχωρήσω. Είναι κάποιες φορές. Πώς θα σας το πω. Έχω σχηματίσει την εντύπωση ότι δεν με συμπαθείτε. Και μάλιστα κάποιες φορές όταν με βλέπετε και πριν λίγο, φτύνετε στον κόρπο σας. Και τι είναι το παιδί και φτύνει στον κόρπο σου? Κανένας γρουσούζης είναι. Φου κύριε φυλακή. Μα ελάτε τώρα, αφήστε τα όλα αυτά. Δεν ήσασταν να κάνουμε ολοκαυγάδες. Αυτό λέω κι εγώ κορίτσι. Να πάμε μέσα να πάμε πρώτα και μετά θα βρίσκουμε τα υπόλοιπα. Τέλος πάντων. Να πάμε παπά μου να καρδαμώσουμε, να τρίσουμε δυνάμεις. Λοιπόν, σταματήστε. Ο καβάς σου. Ο καβάς σου. Θα το κόψω. Λάκης με τα αστεία του. Νομίζω όμως Λάκη δεν είναι ώρα για χιούμορ. Και εγώ κάνω χιούμορ, αλλά όταν το επιτρέπουν οι περιστάσεις. Τι αδες, χιούμορ Γιαννάκη. Τέλος πάντων, να μην προλογούμε. Εγώ αύριο θα φύγω ταξίδι. Αλήθεια, Ανδρέα. Για πού? Κοίτα χαρά, βρε, κοίτα χαρά. Όχι ρε Ανδρέα μου, δεν χαίρομαι. Απλά έχεις καιρό να ταξιδέψεις, γι' αυτό ρωτάω. Λοιπόν, θα λείψω κανένα 10 μέρες. Αλλά όταν γυρίσω, θέλω να είναι όλα τακτοποιημένα. Α, ναι, αυτό μου είπε και ο μπαμπάς στο γραφείο. Να είναι όλα εντάξει όταν γυρίσει. Όλα, ποια όλα? Τα του γάμου, Ένινα. Ναι, Γιαννάκη. Γιατί υπάρχει κάτι που δεν έχει τακτοποιήσει, το μόνο που μένει είναι να ορίσουμε τις ημερομηνίες. Να θέλω πρώτα να βγάλεις όλα τα εμπόδια από τη μέση. Εμπόδια, τι εμπόδια? Αυτό πάει. Ναι, μαμά, να τα λέμε πάλι. Μα δεν είσαι καλά, παιδάκι. Δεν πας να κοιταχτείς, λέω εγώ σε καλά. Α, με συγχωρείτε πολύ, κυρία μου, μην φύγετε. Εγώ δεν έχω καμία θέση εδώ μέσα. Χαίρετε, γεια σας. Γιαννάκη, τι είναι αυτά? Για δεν ακούσατε τι είπε. Μα, Μην πει να πάω να κοιταχτώ. Τι πας τώρα, πήγαινε αύριο. κάθε μάτω, πάλι τα πήγαμε απόψε.
Μάλιστα, ναι, μου φέρατε και ένα θετικό για να είχαμε μεγάλη φασαρία και μια δεξιδοπόλη στο πρωτοκυβήριο. Ναι, είναι ένας τύπος έξω. Μάλιστα, κύριε Διοικητά. Περικαλώ, θα πάει μακριά η βαλίτσα. Γιατί κύριος κουράστηκε? Όχι, απλά λέω. Αν πιάσεις και το πρωτοκυβήριο δεν θα αργήσεις, σαν την καμπανιά να Μάλιστα. Σε 20 λεπτά Πας είναι. και σου βρίσκεται κανένα τσιγαράκι. Σε λέμε. μόνο τα ρέχια. Sorry και μάντα. Δεν τη βράζεις. Βαλίτσα για τσιγαράκι. Κάτσε εκεί και θα το πούμε σε λίγο. Γυναίκα φύλλα και πετρέλισσα, τους άντρες σαν τα ζωνιά πετρέλισσα. Καλώς τη δυσποινής, πώς από εδώ. Εσύ? Περαστικός, μου άρεσε το κέντρο και μπήκα για ορεικτικό. Πας και σου βρίσκεται κανένα τσιγαράκι. Πάσο, Ρε κοίτα τσιγάρι απόψε. και μόνο τσιγαρία άσα να πας στο διάλογο. Μην έχουν, κάνεις κασικούς και πολιτισμάνους, τους λέει άδεια. Δεν έχεις. Γιατί τόσο και τόσο θα τους πρέπει έχουν, άσε που μας κόμμα το μηδάκι τρομάζουν στα προς το πελάτη. Να όψετε η πρόοδος. Τι γίνεται ρε εκεί μέσα, με ρεμετίζουνε κανένα. Είναι ένας φιόγκος και φωνάζει. Γιατί? Δεν θέλει λέει να πάει στο κρατητήριο. Και δεν τον πηγαίνουνε σινεμά. Έλα ρε πένα! Διαμαρτύρομαι κύριε αστυνόμε! Δεν είναι τρόπος αυτό! Δεν είναι η κατάσταση αυτή! Αυτό αποτελεί στέρηση προσωπικού ελευθερίας και παραβίαση του συντάγματος! Έσταξε η ουρά του όλου. Τι είπες εσύ? Εγώ μόκο. Κύριε αστυνόμε, Κλείστο το σου είπα γιατί θα βρεις χειρότερους πελάτες! σας παρακαλώ, ακούστε με, εγώ είμαι αυτός, δεν έκανα ακούω. κάτι. Σας παρακαλώ. Αυτό είναι φοβερό. Είναι απίθανο. Τι θα κάνω τώρα? Υπομονή. Με συγχωρείτε κύριε, εσείς είστε. Παμίνος Στραβοκάνης, κουτοπνίχτας. Άκους Καψούρης, Παπατής. Χαίρομαι πολύ για την γνωριμία. Και από εδώ η Δεσποινής Μπριζίτ Μπαρδό, η καλύτερη Μιτζού. Θεέ μου που έπεσα. Παρδόν, αλλά αν αντιλήφομαι καλώς, δεν σου γουστάρει εδώ πέρα. Ναι, μάλλον δεν αντιλήφθηκα δυστυχώς. Τότε να σου προσφέρω ένα τσιγαράκι για να σου φύγει το σεκλέτη. Δεν πειράζει κύριε, αφήστε από τα δικά μου. Merci. Ευχαριστώ. Είστε πολύ περίπου και όλες σας, μπράβο. Μα τίποτης. Πρέπει να μείνω εδώ στον αναπτήρα σου. Αρρώστησε. Εσύ μαμά. Λατίναξε. Ορίστε. Πάρτε το δικό μου. Συγχωρείτε κύριε, ο αναπτήρας είναι υγιής. Τον θάψατε. Έλα. Συγγνώμη, λάθος. Δεν πειράζει, γι' αυτό είμαστε εδώ. Ωραίο πράγμα το λοιπόν. Ο Θεός δεν είναι το τέρτη, αλλά είναι και το φάρμακο. Μάλιστα. Ησυχία. Που έπεσα. Τι κόσμος Ησυχία. αυτός. Ησυχία, ρε παιδιά. Τι μου έκανε αυτό το κτίνος. Με τον Παρδόν, κύριε Κοκό. Δεν με λένε κοκό. Και τι σημασία Έχει και μεγάλη σημασία και μην με λέτε κοκό. Με τον Παρδόν. Μια και έλα και το λοιπόν λέω να γνωριστούμε και μας οικονόμησες και τσιγαράκι. Μπορώ να σου προσφέρω κάτι και του λόγου μου. Θες να σου δείξω μήπως πώς να ζουμπάς τη σκότη. Ευχαριστώ πολύ κύριε, δεν θα μου χρειαστεί εμένα αυτό. Γιατί δεν ξέρεις καμιά φορά πώς έρχονται τα πράγματα. Όπως και να έρθουν κύριε τα πράγματα, εγώ αποκλείται να ζουμπήξω κότες, δεν είμαι τέτοιος. Ναι, έτσι τα έλεγα κι εγώ, αλλιώς τα έγραψω για να πεις. Μπορεί να τα έγραψε για εσάς ο Γαραπής, αλλά δεν τα έγραψε και για μένα. Δεν ξέρεις τι θα γράψω για να πεις. Μην είσαι ανυπόφορος, φύγε, δεν θέλω σου λέω. Ας το ρε Παμίνο. Επειδή άλλος ένας άνθρωπος μου Δεν γουστάρει να μάθει για τις κότες. Θα σου κάνω μαθηματάκι πώς να πέσεις τον παπά. Όχι, ευχαριστώ, δεν ήρθα εδώ για να σπουδάσω. Ούτε τον παπά. Άκουσε κύριε Κοκό. Δεν με λένε κοκό. Καλά, δεν σε είπαμε και καμπούρι. Μήπως θέλεις να σου κάνω ένα μαθηματάκι. Τι είπατε?
Μέχρι εκεί το πας. Συγχωρείτε πολύ κυρία μου, αλλά είστε ανάγωγοι, είστε απίθανοι. Τι το βρεις το κορίτσι ρε, μια τέχνη θέλει να σου μάθει. Πήγαινε στο διάολο κι εσύ. Τράβα και ακολουθάω. Το λοιπόν δεν είναι τόσο μάπα. Στο νέο σου δεν υπάρχει κάποιος αρμόδιος εδώ μέσα. Κύριε Δικητά, κύριε Δικητά, κύριε στη φύλαξη. Φωνάζεις μωρέ, πού βρίσκεσαι? Μα είναι με φωνάζω, είμαι εντελώς αντρός κάμος που συλλαμβάνεται και όχι μονάχα με συλλαμβάνεται, αλλά με το παιδιτικά ανάμεσα στους Ελληνούς τύπου του αστυνομικού δελτίου. Είναι μεταγύριση εκτός της ελεύθερου δημοκρατικού πολιτού. Πρώτον, χαμήλωσε τη φωνή σου. Όχι, δεν τη χαμηλώνω, διότι όλα αυτά εδώ μέσα είναι επίθυνα. Φαίνεται αγνοείται στα δικαιωματικά δικαιώματα των πολιτών. Μα, και δεν μας το μαθαίνει. Έπρεπε να τα έχετε μάθει πριν το καθίσετε την καρέκλα. Μπράβο, κοκό. Σκασμός! Κι όσο για σένα, κλείσε τη γλώσσα σου και σε στέλνουμε στον κρατητήριο. Μα γιατί τι έκανα και να πάω στο κρατητήριο όλη την ώρα σήμερα. Τι άλλο να κάνεις μωρέ, δεν έσπασε το ξύλο έναν άνθρωπο. Εγώ, μάλιστα εσύ. Εγώ τον έσπασα στο ξύλο, εκείνης με επιτέθηκε. Ακούστε να δείτε τι συνέβη. Εγώ πήγαινα εντελώς αμέρινο στον δρόμο μπροστά και προσπαθούσα και έρχεται και σταματάει και μαυροκοιτάζει. Είσαι ένα κάθαρμα μου λέει. Κάθαρμα είσαι και φαίνεσαι του λέω. Πρόσεξε μου λέει γιατί θα σε χτυπήσω. Και χτύπα του λέω. Οπότε με χτυπά, οπότε το χτυπώ κι εγώ. Οπότε πέφτουμε κάτω, γίνεται μια φασαρία, τρέχουν μερικοί. Φέρει ο δράστης και ο βλάκας στη φύλακα συλλαμβάνει εμένα. Μάλιστα. Σεβασμός! Κάψε κάτω. Μάλιστα να κρατήσω. Μιλάς κιόλας. Για δώσ' μου την ταυτότητά σου. Μισό λεπτό. Περιμένω. Εδώ την έχω, μισό λεπτό. Ορίστε. Ιωάννης Κατσιμίδης. Μάλιστα, Ιωάννης Κατσιμίδης. Από το Αρκάνι. Βεβαίως, το Αρκάνι Τρικάλου. Και για πες μου, το ξέρεις αυτό μου σου χτύψε. Μάλιστα, το ξέρω, είναι ο κουνιάδος μου. Ασυγενής σου. Μάλιστα, συγγενής μου. Τέος συγγενής μου, γιατί δεν είναι συγγενής μου πλέον. Είναι αδερφός της αραβωνιαστικάς μου, της πρώην αραβωνιαστικάς μου, γιατί δεν έχω αραβωνιαστικά. Διέλυσα τον Αραβώνα. Ας τη διέλυσες και τον Αραβώνα. Μάλιστα, τον διέλυσα, αλλά δεν φταίω εγώ. Αλλά ποιος φταίει? Η πεθερά μου. Εκείνη έγινε τι έγινε να γίνουν όλα αυτά τα τραγικά. Επειδή παρέμβει τη συμφωνία για το σπίτι. Ποιο σπίτι? Το σπίτι που μου υποσχέθηκε ο πεθερός μου, αλλά επειδή ήταν στο όνομα της πεθεράς μου, εκείνη αρνήθηκε να το γράψει στο όνομά μου. Και επειδή η πεθερά σου αρνήθηκε να γράψει το σπίτι στο όνομά σου, σε διέλυσε τον Αραβώνα. Ναι. Μπράβο κοκό! Δεν μου λες, σε τρώει πλάτη σε εσένα, πες μου για να ξέρω. Γιατί αν σε τρώει υπάρχει τρόπος να σου φύγει η φαγουρά. Έφυγε. Αν σου ξανάρθει, φίλε και σε βολεύω. Πρέπει να έχει ψήρες, κοκκούτα ψήρες. Έλα, Είναι μια τραγική ιστορία κύριε στη φύλαξη. Η πεθερά μου δεν με χωνεύει. Ο πεθερός μου όμως με λατρεύει. Αν ήταν εδώ ο πεθερός μου δεν θα γινόντουσαν όλα αυτά τα τραγικά. Αλλά επειδή λείπει ταξίδι, η πεθερά μου αποφυλήθηκε να χαλάσει τη συμφωνία για το σπίτι. Γιατί πριν 2 εβδομάδες που ήταν εδώ ο πεθερός με αποφέρωσε. με σάλεσες με τον πεθερό σου και την πεθερά σου. Μα πρέπει να καταλάβετε κύριε στη φύλακα. Η πεθερά μου είναι μια ξυμιαλισμένη, στρίτζο. Ο πεθερός μου είναι ένας κύριος. Εγώ είμαι εντελώς αθώος, σας το λέω. Τι φταίω εγώ αν η μνηστή μου που πειράθηκε να αυτοκτονήσει. Τι έκανε, λέει, πειράχθηκε να αυτοκτονήσει η μνηστή. Μα τι σας λέω τόση ώρα, γι' αυτό μην επιτέθηκε ο κουνιάδος μου. Έτσι. Αν πώς, μ' αφήνετε όμως να μιλήσω. Και τι να πεις, μωρέ, ότι είσαι αθώος. Βεβαίως είμαι αθώος, διότι εγώ τον Αραβώνα δεν τον διέλυσα. Άντε έτσι μύρδε και τον διέλυσα. Τον έκανα μόνο και μόνο να εκβιάσω τη πεθερά μου. Ακεκβιαστής, λοιπόν. Μάλιστα, κοκκό. Πάλι θα και εσύ. Από τέλος κύριε, εσείς την κάνετε για να κατέβετε, δεν κατάλαβα. Είπε κύριο. Με βρίζει κυρία Κιφυλάξη. Αχ, τι να σας κάνω που είστε τυχεροί. Είναι γεμάτο το κρατητήριο με κάτι κυρίες και κύριους του καλού κόσμου. Γιατί η νυχτέρευση με στεναχωριές, εμείς κλείσαμε το μάτι στο κέντρο. Ναι, ένιωσα ότι θα σας βολέψω εγώ καλά στο δικό μας Χίλτον εδώ πέρα. Να τελειώσω όμως πρώτα με αυτόν εδώ. Δηλαδή, από ό,τι μου είπες ούτε λίγο το σωλήσει και υπέχεις της αυτοκτονής της μνηστής. Μα όχι κύριε Φυλάξη, η μνηστή μου εξάλλου δεν πέθανε. Σου είπε να πεθάνει κιόλας. Αλλά και να πέθανε εγώ τι φταίω. Εγώ της είπα απλά Νίνα, χωρίζουμε, αντίο. Και εκείνη έτρεξε στο φαρμακείο κατευθείαν να αγόρασε ένα κουτί ασπιρίνης, της έφυγε. Την πήγαινα όμως μετά και φώναξε την βοήθεια την κυρία Μαριγό πάνω στο σπίτι και την πήγαν αμέσως στο νοσοκομείο και πλήσει το μάχο. Και για πες μου λίγο, τι ώρα περίπου έγιναν αυτά? Περίπου κατά τις 9. Εγώ όμως θα ήμουν αργά κατά τις 11 και έτρεξα σαν τρελός στην κλινική να πάω να την βρω. Και τι έκανε? Εγώ πήγα να τη ζητήσω συγγνώμη και εκείνη έκλαιγε και ήθελε τη μαμά της. Και πού ήταν η μαμά της? Α, έλατε, δεν έχει, του είπα από το πρωί του σπίτι, δεν έχει ιδέα για όλα αυτά. Καλή μαμά θα είναι. Μα τι σας λέω τόση ώρα, αυτή είναι η πεθερά μου, διότι ο πεθερός μου είναι πολύ καλός, άγιος, κύριος πεθερός. Κρεμάτια! Καθώς έφυγα λοιπόν από το νοσοκομείο να πάω να βρω την πεθερά μου, βρίσκω στον δρόμο του κουνιάδου. Καταλαβαίνετε τώρα τι έγινε, έτσι. Ο πεθερός μου να είναι ταξίδι, η πεθερά μου να είναι άφετη, η μνηστή μου πάνω να κλαίει και ο αδερφός της κάτω να με δέρνει. Και δεν σας τα είπα όλα, διότι ο πεθερός μου και η πεθερά μου. Κομμάτια, κύριε! Εσκάτσε! Όψε! Όφτο. Δεν παίρνετε πολλά για εσείς, μωρέ!
Αφού σε έπριξε, κύριε Αρχιφύλαξ, πέθανε. Τι από το Θεό. Σήκω πάμε στον κύριο διοικητή. Μάλιστα. Πάμε. Πάμε στο κάτω. Τι βάρεις. Από εγώ. Εγώ. Όχι για εσάς. Είστε ανάγκους. Αντερέ ψήρα. Είσαι. Άρα το πρεά. Τώρα. Πουλάνε θα μας φωνάξουν στην τραπέζα. Είναι το γεύμα. Μαλάνε και το Αυτό είναι ανήκει σου. Είναι εξωφρενικό. Μέχρι και το γραφείο χάλασε. Μας φέρατε εδώ. Τι είναι αυτό. Εγώ δεν έχω καμία αρμοδιότητα πάνω. Να φωνάξετε τον αρμόδιο. Πού είναι ο αρμόδιος? Εδώ μέσα κανένας δεν είναι αρμόδιος και όλοι είστε αρμόδιοι να βασανίσετε τον κόσμο. Και στον κάτω-κάτω τι κάναμε? Κάναμε κάποιο έγκλημα, σκοτώσαμε άνθρωπο, χαρτάκια παίζαμε. Μόνο εμείς παίζουμε χαρτιά. Όλο το αρτάκι παίζει χαρτιά. Τι θέλατε να παίζουμε, κολτσίνα? Μα δεν παίζαμε κουκίτσα. Ό,τι και να παίζαμε τώρα, στρατηγέ μου, δεν θα τους δώσουμε και λογαριασμό. Κύριε μου, σας επαναλαμβάνω, δεν έχω καμία αρμοδιότητα. Εμένα με διέταξε να σας βγάλω από το κουβερτίνο και να σας φέρω εδώ. Καλά στην η άλλη. Στο πλαϊνό, κύριε μου, είστε πολλοί και δεν υπάρχει χώρος. Εδώ είναι τράπεζες, οι κατασκεύσεων, οι μάχες και τα άλλα. Λοιπόν, θα εξετάσει και θα εξετήσει. Μα πού είναι επιτέλους ο κύριος διοικητής? Θέλω να δω τον ίδιο. Έχουμε και δουλειές, κύριε. Μόλις τελειώσουμε να αναλάβει εσάς. Παρακαλώ, ορίστε και να φέρετε πράγμα μαλακά. Ορίστε. Ορίστε συμπεριφορά αστυνομίας. Μα είναι να τρελαίνεται κανένας. Έσχος. Τροπή. Γκάγκστερς, παιδί μου, γκάγκστερς. Δεν είδατε πως πήγα μέσα στο σπίτι. Ψηλά τα χέρια. Φέρτε τις τράπουλες, φέρτε τις μάτιες. Και ήταν πάνω που είχα πιάσει τον τρίτο άσο. Ναι, καημένα, λέγα μου. Μια φορά μου τριτώσατε και εμένα η άση και έγινε κατακλυσμός. Ήθελα να ξέρω ποιος μας κάνει σε τούτη τη δουλειά. Ο Μπάρδακας, γιατρέ μου, να είστε σίγουροι, αυτό το ζώο. Το γουρούνι. Μας πήραν για τις τράπουλες, τις μάρκες, στοιχεία λέει του εγκλήματος. Σαν δεν τρεπόμαστε, λέω εγώ. Τι κάνουμε τώρα? Δεν κάνουμε ένα ψιλούτσικο. Πώς είπατε? Να περάσει η ώρα το λέω, άμαξε και σας σύλληψαν. Και εσάς σας σύλληψανε? Όχι ποσός, ήρθαμε για βεγγέρα. Τι λέει αυτός? Φλακίες, δεν το κλείνεις εσύ. Γιατί να με κουβεντιάσουμε λιγάκι, παρέα είμαστε. Παρέα, άκου παρέα. Καλά βρε, ξέρεις ποιοι είμαστε εμείς. Ο κύριος από εδώ είναι στρατηγός. Η κυρία είναι γιατρός. Και η άλλη κυρία είναι σύζυγος διευθυντού Υπουργείου. Χαίρο ποσός, ο κύριος είναι κλεφτοκοτάς, λόγω μου είμαι παπατζής. Χριστός και Παναγία, όλα τα περίμενε. Ότι θα κάνω παρέα με κλεφτοκοτάδες και παπατζίδες, αυτό πια ξεπερνά τα όρια της φαντασίας. Καλά, με τους κύριους στην αστυνομία το ρεύμα και μας το έκοψαν. Δεν φταίνε αυτή, δεν είναι του σουλάνους. Και τι να κάνω, στρατηγέ μου, τι να κάνω, είμαι και περίεργη. Κάτι πρέπει να κάνω κι εγώ τώρα μέσα στα σκοτάδια. Δεν μου λέτε, εσείς κυρία μου, είστε εσείς κλεφτοκοτού, Όχι, μαντά. παπατζού, Το επάγγελμά μου είναι να βολεύω τους κυρίους. να βολεύεις τους κυρίους. Με ποιον τρόπο δηλαδή τους βολεύεις? Ένας είναι ο τρόπος. Α, κατάλαβα. Το αρχαιότερο επάγγελμα. Καλά, γιατί σας σύλληψατε εσάς? Γιατί δεν είχε άδεια. Γιατί θέλει άδεια αυτό το επάγγελμα? Όταν είναι καλυτερίμη, οδός, καλυστή τροτουάρ. Του δρόμου είσαι δύστιχη. Εκεί την έριξε η κρίση, καθότι πολλές του καλού κόσμου την κάνουν αντίπραξη. Δεν μαζεύεις την γλώσσα του Βρεαλίτη. Δεν φταίω εγώ μουσιού, το παιδί είναι ρωτή και ο πατήρ το πατή. Το κακό σου τον καιρό. Σας είπα μην τους μιλάτε. Δεν τους βλέπετε. Πρόκειται για υπόκοσμους. Μάλιστα, μπράβο.
Παναγία μου, τι περιπέτεια κι αυτή σήμερα. Μα πού είναι αυτός ο κύριος διοικητής, μπας και ξεμπερδέψουμε. Μην είστε τόσο αισιόδοξοι, κυρία μου. Δεν το βλέπω εύκολο αυτό το ξεπέρασμα. Καλά το φοβόμουν εγώ ότι σήμερα κάτι άσχημο θα γίνει. Πρωί-πρωί είδα μαύρη γάτα. Ελάτε κύριε Ελέγκα, αφήστε τις γάτες τώρα. Έχουμε τόσο άλλα σοβαρά να ασχοληθούμε. Με τις γάτες ασχολούμαστε. Κι όμως, εγώ δεν έχω να πω. Γυναίκα είστε κι εσείς. Δεν είναι δυνατόν να μην έχετε προλήψεις. Εσείς δεν έχετε. Όχι, δεν έχω. Μα είναι δυνατόν, δίνετε ποτέ τσιγάρο την ώρα που παίρνετε χαρτιά. Να σκάσει κανείς δεν απλώνετε πακέτο. Και εσείς κυρία μου και να σκάσετε δεν πάτε για... Άντε να μην μιλήσω τώρα. Ή θέλετε να θυμηθώ... Μόσχεμα τα πράγματα. Εσένα βρεάτιστε, θα σου τα σπάσω τα μούτρα στο τέλος. Τώρα τι γίνεται επιτέλους εδώ πέρα. Τίποτα, το στρατηγό τον κατέβηξε μανδράβου. Βρε κάθαρμα! Παρακαλώ κύριε, ρημίστε, παρακαλώ. Εσείς είστε ο στρατηγός. Μάλιστα. Ελάτε λίγο μαζί μου, σας θέλει ο κύριος Λιβάνης ο διοικητής. Ευτυχώς γιατί ένα λεπτό να μείνω εδώ θα κάνω φόρμα. Περάστε κύριε. Σιγά τα αίματα, Ο καθένας με τη βρώμα του μάλλον, εμείς με τη δική μας, με τη δική σας. Τον κακό σου το καιρό, λεφτοκοτάδε, παπατζίδες. Και εσύ, παπατζού δεν είσαι δηλαδή. Τι λες βρε παλιά, ξέρεις. Καλά κυρία Λέκα, μα αυτούς θα πιαστείτε τώρα. Δεν άκουσες, είναι παπατζού. Γιατί ψέματα λέω. Χαρτάκι παίζεις εσύ, χαρτάκι δουλεύω εγώ. Εσύ την ωραία σου κορκίτσα και εγώ το όμορφο παιχνιδάκι του παπά. Δεν έπαιξες ποτέ στον παπά. Παπά, παίξε με παπά. Πώς παίζεται αυτό. Εδώ ο παπάς, εκεί ο παπάς, πού είναι ο παπάς. Σταματάς τώρα. Καθίστε βρε γιατρέ, ήρθαμε που ήρθαμε, να μάθουμε και τίποτα καινούριο. Να σχολιαστούμε. Θα μου δείξεις πώς παίζετε. Θέλω χαρτιά, πώς σου δείξω. Χαρτιά. Τι είναι. Εδώ, στράπτος. Σας πάρει ο κόλλος. Να μην κοιτάμε. Όλο 3. Θέλει όμως και την τέχνη του, 3 χαρτιά και τέχνη. Τα βλέπεις, άμα βρεις και από τα 3 χαρτιά να παπάς κερδίσεις. Έχει παπά εδώ μέσα. Για να το και τα άλλα. Εντάξει, πάμε. Εδώ ο παπάς, εκεί ο παπάς, πού είναι ο παπάς. Εδώ ο παπάς, εκεί ο παπάς, πού είναι ο παπάς. Έχασες. Τώρα ξαναπάρει. Εδώ ο παπάς, εκεί ο παπάς, πού είναι ο παπάς. Εδώ ο παπάς, εκεί ο παπάς, πού είναι ο παπάς. Εδώ. Μπράβο, το βρήκες. Πάμε τώρα με λεφτά. Πού θα αποδώσω εγώ αυτό να σου δώσω ένα πενηντάρι. Σίγουρα. Πήγες. Εδώ ο παπάς, εκεί ο παπάς, πού είναι ο παπάς. Εδώ ο παπάς, εκεί ο παπάς, πού είναι ο παπάς. Εδώ. Έχασες. Εμείς ψάχνουμε όλη μέρα και εσείς στα κρατητήρια και ψάχνουμε να ζητούμε. Και τώρα με την κουράζει. Άσε με. Άσε με, νοσνάσε. Άντε. Δεν έχει πώς. Θα πω το παραπάνω. Μόλις είπα τη μαμά ότι είναι που πειράστηκε να αυτοκτονήσει, η Τριν πετάχτηκε πάνω σαν τρελή και έβαλε μια σπαραστική φωνή. Το παιδί μου! Αφήστε με να πάρω το παιδί μου! Τι καψίρι! Σταμάτα να πας και τη μύτη! Μήπως έχεις κορμό η ώρα! Ευτυχώς ο κύριος διοικητής ήταν καλός, ήταν από το αρνάκι, του διβάνει στον έκους. Και σε πέτρεψε να πάει να τη δίνει στην οδεία στη φύλακα. Πήγε, έγινε μια σκηνή που θα τη θυμάμαι σε όλη μου τη ζωή. Μόλις η μαμά βλέπει την Ρίνα στο κρεβάτι,
Αρχίζει και κλαίει. Κλαίει, Νίνα, κλαίει, μαμά. Έκλαιγε νοσοκόμα, έκλαιγα κι εγώ. Όλοι κλαίγαμε. Όλοι. Αλλά ευτυχώς η μαμά είπε ότι η Νίνα δεν κινδυνεύει και γυρίζει και μου λέει Γιαννάκη, παιδί μου, δεν φταίς εσύ. Εγώ φταίω για όλα. Θα σου γράψω και το σπίτι στο όνομά σου και θα γίνει και γρήγορα ο γάμος. Αν γίνει και φτάνα, την κόλληψη εσύ Γιαννάκη. Ναι, άσε παρακαλώ κύριε Μαρικό, δεν σε επιτρέπω αυτά. Τέλος πάντων, μετά έφυγε η μαμά, την πήρε στην φύλακα πίσω και πρόκειται να γίνει δίκη. Θα την πας και στην Ιάννα. Πρωί, στο αυτόφορο. Πόσο μέσα. Όχι εδώ και μέσα, πάντως μπορεί να καταδικαστεί. Γι' αυτό ήρθα εδώ να βρω το Λάκη. Πού είναι ο Λάκης, γιατί αργεί. Θα πάει να φέρει λεφτά, να τα πάω στη μαμά. Αν δικαστεί, θα έχει να δώσει. Κατάλαβες, να τη σκαπουλάει. Δεν ξέρω τι σφαζόμαστε και μια δεκάρα. Πού να τα βρούμε τα λεφτά. Εντάξει τώρα, τόσο τραγικά είναι τα πράγματα. Άβληδε. Ρίχνωσε το σπιτάκι μας από τότε που να την κάνω. Αχ, να φανταστείς ότι με πούλησε την ηλεκτρική μου τη σκούπα και με έδωσε υπόσχεση. Μου λέει, Μαριαγούλα, για να μην κουράζει γιατί έχεις και τα λεφτά, εγώ θα σε πάρω μια μικρολανάτα σοδά. Πάψε καινούργιες, ναι, έτσι μη πει. Τα βάλει όλα και δεν θα με κουράζει καθόλου. Τι πήρες. Έτσι καλά Μαρικό, γι' αυτό είναι φοβερό τώρα. Τι γίνεται, πόρτα χτυπάει. Από εκεί να φανταστείς ότι δεν έχω μοτρός. Λυπητερά πράγματα κύριε Μαρικό, ευτυχώς λείπει ο πεθερός μου. Μη σε ζητάς παιδάκι. Το πλάστο του ερχόταν του καημένου, τον αγαπάω. Η μαμά ήρθε. Τι κάνεις Γιαννάκη μου. Καλά μαμά. Μέσα στο ζουρόπια να φέρω στο καρίστερα να μην κολλήσουμε. Για πέστε μου μαμά, έγινε η δίκη. Ευτυχώς, έγινε και τελείωσε. Μα δίκη να τις καπουλάσεις. Φτηνά Μαρικό. Για πες μου, εσύ αγόρι μου, πώς είναι το κορίτσι, πώς είναι η Νίνα. Θαυμάσια. Ο γιατρός έλεγε το απόγευμα μπορεί να γυρίσει και στο σπίτι. Πότε την είδες. Απριλίου. Ήμουν εκεί και έλεγε τι βλακιά έκανα και καθόλου να μη συναφουγέσαι. Δόξα σε ο Θεός. Να ξεκουραστώ λιγάκι και θα πάω να τη δω και εγώ. Μαρικό, ένα καφεδάκι θα μου κάνεις ένα καφέ. Ρούλα μου, όχι φτιάς γραμμένη με συνήθεια. Κύριε Μαρικό, ένα μικρούλι κι εγώ. Φτάνει μα. Χάιντε, άλλη φορά εσύ. Πέστε μου μαμά, πώς πήγε η δίκη. Άστα Γιαννάκη, μου είχε πολύ γούστο η δίκη. Ξέρεις ποιος ήταν ο δικαστής που μας δίκασε. Ο κύριος Βαγγελόπουλος. Ένα χαρτόμουτρο. Ο Θεός να σε φυλάει. Έτυχε καμιά φορά να παίξετε με αυτόν. Άπειρες φορές παιδάκι μου. Ξέρεις πόσες φορές ήρθε εδώ στο σπίτι μας. Φαντάσου λοιπόν τι έπαθα όταν τον είδα επάνω στην έδρα. Έβαλα καγγέλια. Και αυτός φίλος και άρχισε να φωνάζει. Σεβασμό στο δικαστήριο. Γιατί δεν σας γνώρισε. Πώς δεν με γνώρισε παιδάκι μου. Μια χαρά με γνώρισε. Αλλά τι είχε όμορφα έκανε. Όχι, δεν έκανε καθόλου. Αλλά έτσι. Τραβάει η ψυχούλα του στο χαρτάκι, αλλά μόλις πέφτει στην έδρα ξεχνάνε και φιλίες και χαρτιά και όλα. Και τι παιχνίδι παίζατε, με ρωτάει. Ελάτε τώρα κύριε Βαγγελόπουλε, μου δεν γνωρίζετε. Και εκείνος θύμωσε, πήρε την κουδούνα, άρχισε να φωνάζει, δεν είναι απάντηση σε αυτή, σεβασμό στο δικαστήριο. Σοβαρά τώρα. Άστα, με πάγωσε ο φιλότιμος. Νόμιζα ότι είναι ή χαμένος ή ξενυχτισμένος. Καλά, τους άλλους που ήσασταν εκεί δεν τους ήξερε. Πώς δεν τους ήξερε. Το στρατηγό μάλιστα τον είχε μεγάλο άχθο. 3 φορές τον είχε ταράξει με τις πλώπες. Απίθανο. Τέλος πάντων, στο τέλος, μας αθώωσε όλους και καταδίκασε μόνο τους αυτοκυριαίους. Αποδείχθηκε ότι ήταν οργανωμένο το χαρτοφέλι. Καλιότα και τα λοιπά. Καλά, μαμάκι, εσείς πώς πηγαίνετε και παίζετε σε ένα τέτοιο σπίτι. Πού να το ξέρω εγώ, βρε Γιαννάκη μου, εμένα με κάλεσαν και πήγα να ξεσκάσω. Εσείς άλλη φορά να προσέχετε που πάτε και ξεσκάτε γιατί σας παντεύουμε από τα τμήματα. Τέλος πάντων, εγώ πρέπει να φύγω τώρα να πάω στην ύφη, εντάξει. Να πας και να της πεις ότι θα έρθει και εγώ λίγο να τη δω. Εντάξει, μαμά, au revoir. Au revoir, αγόρι. Κυρούλα, μεγάλη φορτούνα πέρα. Κυρούλα, ξέρεις μου πώς ζήσεις, είσαι καλά. Καλά είμαι εγώ, Μαρικό μου, καλά είμαι. Τι έπαθες καιρά, κουρόφτης.
τα ξέρεις, χρέη. Δηλαδή, τι δηλαδή, 7 φορές έφερε το παιδί του Κωστίνας. Άστον αυτόν, άλλος. Πού πατσάς, ο Θεοφόρης. Άστον αυτόν, άλλος. Είδος ετζίδες. Άστον αυτούς, μωρέ, άλλοι. Άκου να σου πω, κυρά, ας τον έναν, ας τον άλλον, από χθες με τάραξαν. Η μισή έμεινα, δεν μπορώ να φάω. Έκλεισε το στομάχι μου πια. Τι λες, ρε Μαρικό. Εγώ βλέπω σκαλαπίες μου φαίνεται. Τέλος πάντων, το έχω πει 100 φορές. Δεν θα πνίγεστε σε μια κουταλιά νερό. Σήμερα όλοι οι άνθρωποι έχουν χρέη. Αν δεν έχεις χρέη, δεν συμπολογίζουν. Συμπολογίζουν όμως, κυρά, αλλά σε γενεγάει κιόλας. Ξέρεις πόσες φορές ήρθε ο Νικολόπουλος. Αχ, ένα θεόφωνο, τον τοκογλύφο. Αφού βλέπει ότι δεν γίνεται τίποτα, τι θέλει και επιμένει. Τα λεφτά του θέλει. Κι εγώ θέλω λεφτά, Μαρικό, αλλά πού είναι τα. Τέλος πάντων. Τα άλλα. Τα άλλα δεν ξέρεις. Τηλέφωνο, ρεύμα. Πού μένω όλα. Ακόμα. Αμάν και αυτή. Λες, άμα καθυστερήσουν λίγο μέσα στο πόντο, λες και θα τους πάμε τα λεφτά τους, ρε παιδί. Ναι, καλέ, δεν μας έχουν εμπιστοσύνη. Δηλαδή, ρε Μαρικό. Εσύ, δεν πήγες κάπου να πεις, να ζητήσεις λίγα χρήματα, τουλάχιστον να καλύψουν τα απαραίτητα. Αχ, κυρά, έριξα τα μούτρα μου και πήγα. Πού πήγες? Δίπλα στις φιλενάδες με την υπηρέτρια. Πού του λες τις κυρίες της, πώς τη λέμε ρε αυτή την κυρία την όμορφη από την Αφρική, τη Χέλεν. Τη Χέλεν, τη γίνεται κυρία. Λοιπόν, και πήγα και να δεις, έριξα τα μούτρα μου. Καλά, βρε Μαρικό. Στην υπηρέτρια πήγες να δανειστείς. Γιατί δεν πήγες κατευθείαν στην Χέλεν? Γιατί και η Χέλεν από εκεί δανείστηκε. Τις χασούρες της θα είναι πάρει. Τέλος πάντων, τι έκανες? Τι έκανα? Έδωσε στο φως του ψόχα σου να πάει να πληρώσει. Πήγε. Δεν πήγε. Ξέρω εγώ τι έκανε. Και τι γίνεται? Πότε τον έστειλες? Από το πρωί στις 9. Ακόμα να τα συνδέσουν. Δεν κάνει τούτο, τίποτα δεν κάνει. Κυρά μου, τι θα κάνω με τα άλλα, τα μάζεψες πάρα πολλά. Τι να κάνω, βρε Μαρικό μου, να πεθάνω? Χριστός και Παναγία, δεν είπα να πεθάνεις, κυρία, αλλά και εσύ δεν έπρεπε να ξοδέψεις όλα τα λεφτά στα χαρτιά που σ' άφηκε ο κύριος. Για κακό τα ξόδεψα. Για καλό τα έκανες, αλλά πες ότι σου πάει διάλογο στο ποδάρι και έρχεται αυτές τις μέρες ο κύριος. Ποιο λόγο? Κάτω στη γλώσσα σου. Τι θα κάνω, αλλά... Μη βρουσουζεύεις. Μέχρι να έρθει ο κύριος, κάτι θα βρούμε να κάνουμε. Να, αυτό σκέφτομαι τώρα. Δεν μου λες, κύριε Μαρικούλα μου, να πουλούσαμε λίγα πράγματα ακόμα. Να. Αχ, από τι το λοζάκι. Δεν αντέχω άλλο Έλληνας. Σταμάτα τα πουλήματα. Για ένα κομμάτι ψωμί δώσαμε αυτό το έρμο τον ανεμιστήρα και λιβακώθηκαμε εδώ μέσα. Δεν αντέχω. Αν και εσύ τον ανεμιστήρα σκέφτεσαι. Αν να μην σκεφτώ τον ανεμιστήρα. Το καημένο το ραδιόφωνο εδώ που ήταν. Το αγαπημένο του κυριούλη. Άμα θα έρθει και θα το ζητήσει και θα το πούμε κυρά. Πάλι ο κύριος. Δεν σου είπα δεν θα γρουσουζεύεις. Αμάτια. Δεν μου λες, κύριο Μαρικό. Ορίστε. Λέω, μήπως να βάζαμε τα χαλιά υποθήκη. Όχι κυρά, τι δεν στρώσουμε τον οκτών. Βλέπουμε, θα στρώσουμε το Νοέμβριο, το Δεκέμβριο. Και άμα δεν μας τα φέρουν το Νοέμβριο και το Δεκέμβριο. Στρώνουμε το Γενάρη, δε Μαρικό. Άκου να σου πω κυρά, εμείς έχουμε γάμο στο κορίτσι σε λίγες μέρες. Δεν θα μ' αφήσεις σε ψιμπλέτσο του το σπίτι μου. Αμάν, δε Μαρικό, αμάν. Δεν τρώμησε με τίποτα. Πάω μέσα να ντυθώ να πάω στο μήνα. Αμάψια, όλα να τα βγάλουμε στους φυρίδα μέσα. Παλιά σου, παλιακή. Όλα τα παλιά κουράζουν. Ναι, παλιά, γεύτε γλυκάθιες. Τα καινούργια κουράζουν. Τα καινούργια γιατί μούρες τα έχουμε. Γρηγορά. Κακόχρονο να έχεις, τι θες. Εκείνο το χαλί, βρε. Εκείνο το χαλί. Δεν θα το δώσει και το χαλί η κυρία σου.
Ποιο είναι το καινούριο? Αλλά δεν πας από εκεί που ήρθες, μη σε στείλω εγώ μακρύτερα. Πάτε από εκεί. Αλλιώνεστε. Το καλό μου. Αμάν, αμάν, πια εδώ μέσα. Αμάν. Θα σκοθώ να φύγω. Θα πάω στα ζαμπλάνια, στη ράξα. Κύριε Μαρικό. Κυρία Λέο! Είσαι Μαρία! Ο κύριος. Ο Ανδρέας. Ο κύριος Ανδρέα. Καλώς ήρθες. Καλώς σε βρίσκω, κολέγα μου. Πώς είσαι, Ανδρέα μου? Καλά. Εσύ? Κοίτα να δεις έκπληξη. Καλά είμαι κι εγώ. Πώς είναι το ταξίδι σου? Καλά, καλά. Άργησες όμως αυτή την φορά, Ανδρέα. Άργησες και πολύ μου έλειψες. Δουλειές, Αλέκα, δουλειές. Τι να κάνω, βλέπεις. Όργωσα τη μισή Ελλάδα για να έρθω σε επαφή με όλες μας τις αντιπροσωπείες. Είναι δύσκολο να μαζέψει κανείς τα χρήματά του σήμερα, δεν πάει ο ίδιος. Μάζεψες? Ναι. Αυτή τη φορά την έφερα γεμάτη τη βαλίτσα. Αλήθεια? Ευχαριστώ, Ανδρέα μου. Πολύ ευχάριστο. Για πες μου, πώς πάει εδώ, το σπίτι, τα παιδιά? Καλά, καλά. Ποτέ δεν ήμασταν χειρότερα. Καλύτερα ήθελα να πω, Ανδρέα μου. Δεν ξέρω και λέω από τη χαρά μου. Μα κι εγώ και Μαλέκα μου. Χαίρομαι έτσι που σε βρίσκω νωρίς το πόδι και μάλιστα έτσι χαρούμενη. Σου είπα να πει ότι ξύπνησες πρωί. Ξημερώματα. Γύρισα στο σπίτι, αλλά... Δεν είχαμε τίποτα χαρτάκια και ξενύχτια. Όχι, Ανδρέα μου, αφού μου τα απαγόρευσες, δεν μου τα απαγόρευσες. Α, ώστε κράτησε το λόγο σου λοιπόν. Κράτησε. Μπράβο, Αλέκα μου. Μπράβο, Αλέκα. Τα παιδιά, πώς πάει τα παιδιά, Μολάκης? Μολάκης, θαύμα. Δουλειά και τίποτα άλλο. Η Νίνα? Έκτακτα και η Νίνα, μια χαρά είναι κι αυτή. Πού είναι, δεν είναι εδώ? Ναι, εδώ ήταν δηλαδή, αλλά τώρα βγήκε λίγο έξω. Α, νωρίς και εκείνη. Όλοι νωρίς. Δόξα σε ο Θεός. Μπήκε μια τάξη σε αυτό το σπίτι. Μεγάλη τάξη πήγε αυτό. Μεγάλη. Για πες μου, από λεφτά πώς πήγες από λεφτά? Καλά. Καλά τα πήγα. Σου φτάσαν αυτά που σου άφησα? Μου περισσέψαν κιόλας. Αφού είπα να βγάλω και μερικά στην τράπεζα. Να αφήνουν κατά μου τώρα. Μπράβο. Πού να ακούσεις και τα άλλα. Έχεις και άλλα ευχάριστα μου πεις? Από ευχάριστα, άλλο τίποτα, Ανδρέα. Να πας να ξεκουραστείς όμως το κάκι και μετά θα τα πούμε και τα άλλα. Ναι, λέγα. Να πάω να ξεκουραστώ, να ξέρεις, νιώθω μια χαρά που ήρθα σήμερα στο σπίτι μου και να τα βρίσκω όλα εντάξει, όπως τα άφησα. Μάλεκα. Από εδώ δεν νομίζω ότι κάτι λείπει. Λείπει? Ναι. Το ραδιόφωνο. Το ραδιόφωνο. Πού είναι? Πάει. Πού? Πώς το λένε, στο εμάσφορα. Χάλασε και το έστειλα να το φτιάξει. Και πότε θα το φέρω? Δεν ξέρω, το πιάζεσαι? Όχι, λέω, έτσι ρωτάω. Άμα το πιάζεσαι να τηλε... δεν μου λες, Ανδρέα, δεν νομίζεις ότι έχει λείψει αυτός ο κολοκέφαλος από το σπίτι χωρίς το ραδιόφωνο? Α, όσο γι' αυτό δεν έχεις άδικο. Μακάρι να μην το ξανάβλεπα ποτέ. Δεν θα το ξαναδείς. Μένεις δηλαδή εδώ, δεν την μένω, τέλος πάντων. Όχι, δεν έχω ζέστη κάνει. Αύγουστος και δεν λέει ακόμα δροσής. Δεν βάζεις λίγο τον ανεμιστήρα? Τον ανεμιστήρα? Α, παπά, να φας καμιά ψήξη. Όχι, Ανδρέα. Δεν παθαίνω τίποτα εγώ. Α, έτσι έλεγα κι εγώ. Και δεν ξέρεις πως πιάστηκα προχθές. Ποτέ πια ανεμιστήρας μέσα στο σπίτι. Πάει. Πού? Στην αποθήκη. Δεν αφήσω εγώ αυτά τα ύπουλα μηχανήματα να δολοφονήσουν τον άντρα μου. Αυτά δεν είναι μηχανήματα, είναι δολοφόνοι, Ανδρέα. Τόσο καιρό δεν με δολοφόνησαν. Τώρα θα με δολοφονήσουν. Μια φορά γίνεται το κακό. Τέλος πάντων, θα πάω μια στιγμή στο πάνι να πιω και επιστρέφω. Να πας, Ανδρέα μου. Αμάν, λες και εδώ έχει τάμα αυτός ο άνθρωπος. Να εμφανίζεται πάντα τις πιο κατάλληλες στιγμές.
έγινε. Είχες δεν είχες, με χρουσούζεψες παρά θεμάσαι. Αλλά τέλος πάντων, μέχρι εδώ καλά τα πήγα. Ρώτησε και την Ινά. Πώς δεν ρώτησε, Μαριγό μου. Ρώτησε. Και του είπα ότι πήγε για λίγο έξω. Τι να του πω. Βέβαια, δεν μπορείς να πεις ότι έκανε βόλτα στην κλινική και ξάπλωσε και ο Γούστο. Ναι, βρε Μαριγό μου, αλλά πρέπει να βρούμε μια δικαιολογία. Τι να βρούμε, Παναγία μου, τι να βρούμε, έλα ποτέ. Το βρήκα, δεν πάμε. Δικό σου, όχι, βρίσκω το δικό σου. Τέλος πάντων, θα του πούμε ότι έπαθε μια μικρή δηλητηρίαση. Από τι όμως. Από τι είπε. Από αυτό. Απαπα, θα μου κατσαριάσει ο καιρός, θα πει ότι παίρνω παγιάτικα αυγά. Άλλο πες. Άντε να το άλλο, ας πούμε τύρι. Από κασέρι. Έχει σημασία, Μαριγό. Κασέρι, φέτα, ό,τι να είναι. Όχι, Ράμου, σε παρακαλώ. Δεν θέλεις άλλο τυρίσι, άλλο τυριακό. Πρέπει να συμφωνήσουμε τι τύρι θα πούμε. Άντε να συμφωνήσουμε τότε, ας πούμε φέτα. Να σου πω κάτι. Από κασέρι θα είχε άλλο. Αμάν, βρε Μαριγό, δεν τρώγεσαι πια. Κασέρι, κασέρι. Κατάλαβε. Τι να κάνω το ηλεκτρικό και το τηλέφωνο. Ευτυχώς, όχι ακόμα, Μαριγό μου, αλλά τι γίνεται ακόμα, τι όρκος είναι σε αυτό το παιδί. Σήκω, τώρα το παιδάκι δεν είναι κάνει, ψόχαζο. Από τις 9 η ώρα τον έστειλα. Τίποτα. Δεν κάνει τούτο. Δεν κάνει τίποτα. Αμάν και αυτό το παιδί. Είναι και πολλά βλέπεις. Τι να πρωτοπιάσεις και τι να πρωτοκρύψεις εδώ μέσα. Παναγία μου, Παναγία μου. Αλέκα, Έλα, κρέα. πώς δεν έχει το μπάνιο. Δεν έχει. Δεν έχει. Μαριγό, βρίσκε. Δεν είναι από θα κάνει τη λάμπα. Ούτε και σκραβότα. Θα κάνει λάμπα, Ανδρέα. Ούτε και σκραβότα κάνω μέσα έχει. Ούτε και έτσι. Όχι. Θα πάει και ασφάλεια. Θα κάνει και ασφάλεια, κύριε. Και εδώ πάλι που είναι. Και εδώ έχει. Μαριγό, δεν έχει κάνει παιδί σκηνική διακοπή. Μας τάραξαν αυτές τις μέρες, δεν μας τάραξαν. Ναι, ναι. Κύριε. Πάλι και διακοπή θα είναι. Στάσου να πάρω το παιδί. Όχι, όχι. Όχι, τηλέφωνο, πρέπει. Γιατί δεν κάνει. Είσαι νηπτικός και θα τους βρεις. Δεν θα τους βρίσω, απλά θα τους ρωτήσω. Σίγουρα. Ναι. Αυτό είναι μουκό. Δεν κάνει του. Δεν κάνει του. Άστε καλό. Θα είναι φλάφι. Σίγουρα. Άρα θα πω κι εγώ. Φλάφι. Να. Η μαμούτσα του ήθελε. Η μαμούτσα του ήθελε. Ναι. Εμπρός. Ναι. Ποτέ εκεί. Ναι, τώρα είναι εντάξει, αλλά προλίγου ήταν μουκό. Τι. Κομμένο μου προχθές. Καλά, ευχαριστώ. Κομμένο μου προχθές. Ευχαριστώ καλό. Μαριγό, δεν έχω κυρία. Καλά, 2 μέρες κομμένο το τηλέφωνο και δεν πήρατε χαμπάρι, δεν τηλεφώνησε. Όχι, Ανδρέα μου, δεν τηλεφώνησα. Σου είπα, κάνω οικονομίες. Οικονομίες. Ούτε σε τηλεφώνησε και ένα Μαριγό. Εγώ τηλέφωνο. Απαρατήστε με από εκεί. Άλλε. Πλήρωσε ο λογαριασμός. Βέβαια τους πλήρωσα. Τι είναι αυτά που λες, Ανδρέα. Φυσικά και τους πλήρωσα. Είσαι βέβαιη. Σε παρακαλώ, Ανδρέα, τι πράγματα είναι αυτά. Ψέματα θα σου πω. Εντάξει, τυχαίνουν βλάβες. Ήρθε και το ρεύμα. Ήρθε και το ρεύμα. Είδες, αμάν με τις υποψίες σου. Με συγχωρείς, Αλέκα μου, νόμιζα ότι το ξέχασα. Εγώ να ξεχάσω τους λογαριασμούς, εσύ δεν ξέρεις τι καλοπλήρωτη γυναίκα έχεις. Εγώ τους λογαριασμούς τις πληρώνω
Πριν ακόμα Ήδη του γραμμένους. Μπαμπάς μου. Καλώς ήρθες, παπά μου. Σαν να έκοψες την πατινάτησες. Εντάξει, κάπως εσύ. Πάντως θα τα σου μαμά τα αίματα σήμερα. Μου τα είπε ο Γιαννάκης. Ποιος? Τίποτα μωρέ παπά, τίποτα. Χασαμάρες, τίποτα. Ο Γιαννάκης είσαι και γεννή. Ποιος είσαι και γεννή? Τίποτα. Άκου, Ανδρέα, άκου. Κάτσε σε παρακαλώ, κάτσε. Δεν είναι αυτό. Μια μικρή μόνο ανομαλία στην Νίνα μας. Ανομαλία, τι ανομαλία? Μια μικρή δηλητηρία σε ποτηρί. Έτα. Κασέρι. Έκανε μια φύση εκεί πέρα και πέρασε, τίποτα. Μια φυσούλα μου. Μα εγώ δεν σε ρώτησα πριν ότι όλα είναι μια χαρά. Ναι, Ανδρέα, μου με ρώτησες, αλλά μου μόλις λες, είχες εντάξει. έρθει. Μόλις είχες έρθει, τι ήθελες να σε στεναχωρήσω. Άλλο πάλι το ένα-ένα μου τα βγάζει, Λέλεκα μου, ένα-ένα. Εγώ τα βγάζω, μόνο τους βγαίνουν. Ναι, αλλά για να την πάτε στην κλινική, κάτι σοβαρό θα έχεις. Τίποτα σοβαρά, μωρέ παπά, αφού την ξέρεις την Νίνα μας τώρα. Μια ασπιρίνη παίρνει και να κατέβεται. Όχι 20. Ή πληρότερα. Τι άλλο θα ακούσω? Τίποτα, Ανδρέα μου. Αυτά είναι όλα. Κατά τα άλλα, είμαστε καλά. Τι καλά! Τι καλά, μωρέ. Να έρχομαι στο σπίτι και να βρίσκω ένα ρημάδιο. Τι καλά! Κομμένο το τηλέφωνο. Κομμένο το ρεύμα. Το ράδιο έφυγε. Το ένα πέταξε. Τι ρημάδιο είναι αυτό μέσα? Δεν τα συνδέσανε ακόμα. Σήμερα πήγα και τα πλήρωσα. Σήμερα. Δεν μπορώ σε μόσο. Συγγνώμη, μωρέ, συγγνώμη. Έχω τόσες μέρες που σου το Συγγνώμη. Πώς ξέχασε, πώς ξέχασε. Πώς ξέχασε. Κάτι τους αφιλότιμους. Αυτοί με δουλεύουν. Με δουλεύουν, μάνα και γιος. Άκου τι λέει τώρα. Λέγεται. Για να την πάρει στην κλινική, κάτι σοβαρό θα έχεις συμβεί. Έλα μωρέ παπά, τίποτα. Εδώ, την έχουμε εδώ στο νοσοκομείο. Πού την έχει? Στο νοσοκομείο, εδώ πιο κάτω. Λέγεται. Σε κάτι σοβαρό θα έχει. Σε ποιο νοσοκομείο? Έλα μωρέ τώρα, πιο κάτω εδώ, στο δεύτερο στενό δεξιά. Λοιπόν, θα πάω να ξεκριβώσω. Και αν μου λέτε ψέματα, αλίμονώσεις μάνα και γιος. Χαλασμός θα γίνεται μέσα. Χαλασμός. Πρέπει να προλάβεις πρώτον τον γιατρό να του πεις για την δηλητηρίαση, για το τυρί. Γιατί αν θα πάει πρώτος ο πατέρας σου και μάθει και θάνατο θα γίνει ο μεγάλος φίλος. Τρέξε. Κασέρι πετά. Κασέρι πάνε να θεμάσαι, τρέξε. Εγώ τρέχω, αλλά τα έχεις κάνει μουσκεμα. Φύγε. Αυτή τη φορά θα πιαστούμε δυο μας. Κασέρι. Ρούλα καλά τα πήγε. Τι καλά μωρέ Μαριγό, τι καλά. Λεφτά θέλω τώρα, λεφτά. Πού να τα βρούμε τα ρημάδια, τα λεφτά. Να τα βρούμε τα ρημάδια. Μαριγό, τη βαλίτσα. Ποια βαλίτσα? Τη βαλίτσα του κυρίου έχει τα λεφτά. Τι θα ξαφνίσουμε? Λίγα όσα χρειαζόμαστε. Πάρτε το λεφτά. Κυρία, θα το καταλάβει. Άμα ήταν να καταλαβαίνουν οι άντρες πόσα λεφτά τους κλέβουν οι γυναίκες, θα είχαμε την άλλη σπατιλάρια. Πάρτε τη βαλίτσα. Είναι κλειδωμένη. Έχω το δεύτερο κλειδάκι, αυτά έψαχνα τώρα. Δεν βλέπω τη δουλειά σου καλά. Όχι, Μαρικό, λόγω τιμής δεν το έχω ξανακάνει. Πρώτη φορά δεν το ξανακάνω. Κύριε Κύριε, σίγουρα θέλω να κάνεις μια προσευχή. Παίρνω μαμαρτία, τσίπο. Τι είσαι, Μαρικό? Σήκωσε, λέω, θα μας κάψουν όλες. Έλα, ό,τι πεις. Θεούλη μου, συγχώρεσέ με για αυτό που πάω να κάνω. Πρώτη φορά το κάνω, δεν το έχω ξανακάνει. Αλλά τι να κάνω κι εγώ η κακομοίρα. Όλες οι συμφορές μαζεύτηκαν πάνω από το κεφάλι μου. Θα με συγχωρείς, Θεέ μου. Ευχαριστώ. Θα μείνει Χριστούλη μου. Τουλάχιστον να είναι πολλά, να μην φανεί το ξάφνισμα.
Δεν μπορεί να το φοράει ο κύριος αυτό. Έχουμε και τέτοια, τα οποία από λεφτά τα πείτε από άντρες. Φυλάχτηκες ποτέ σου. Εσύ ζεις με την πεποίθηση ότι η Αλέκα είναι στραβή από το χαρτί και δεν παίρνει χαμπάρι. Να, τώρα ήταν ανάγκη να θες μαζί μας στο ταξίδι. Αφού μου τηλεφώνησες, βρε Ανδρέα. Για να μου το ζήτησες. Αφού της είπα της γυναίκας σου, θα πάω στη θεία μου την Ελισάβετ, στην κόρη μου. Είναι 3 μέρες που ήρθες και δεν ήρθες να τη δεις. Πού με βρίζεις. Μου λες ότι τώρα για το σουτιέν. Εγώ φταίω για το σουτιέν. Εσύ φταίς βέβαια, θα μπορούσα να τσιβείς κάλλιστα μια δικαιολογία εκεί στην Αλέκα και να τελειώνει η υπόθεση. Τι δικαιολογία να πω ότι μου κάνανε δώρο ένα σουτιέν για τα γενέθλιά μου. Δεν ξέρω, Ανδρέα μου. Εσύ είσαι ο σύζυγος, δικός σου λογαριασμός. Να μην θέλετε φιλενάδες για να μην έχετε πελάτες. Άκου κουβέντα, άκου κουβέντα. Σύμφωνα με τις δικές σου κουβέντες, σου μιλώ κι εγώ. Είναι εξωφρενικό αυτό που λες, Ανδρέα. Πραγματικά πιστεύεις ότι ζήλεψε η Αλέκα. Όχι μόνο ζήλεψε, αναστατώθηκε κιόλας. Ρε, κόλπα σου κάνει για να σου ζητήσει να κάνει ένα παρατάκι. Ακόμη δεν έχεις καταλάβει το χαρακτήρα της γυναίκας σου. Κόλπα. Άκουσε. Η Αλέκα δεν είναι ο τύπος της ζηλιάρας. Είναι από όπως έχει βρει μονάχα. Το χαρτί. Δώσες μερικά χρήματα να παραπέξει. Και θα λήξει η ιστορία. Δεν παίζει πια. Το κόψε. Σου λέει. Και με όρκο. Η Αλέκα. Η Αλέκα. Αν δεν το ήξερα, αγαπητέ μου, να την καλέσω σήμερα που έχουμε κανονίσει καρέ, για να δεις αν θα ερχόταν. Δεν θα. Αν δεν θα έρθει, όπως δεν πήγε πουθενά όλες αυτές τις μέρες. Η Αλέκα έχει αλλάξει. Έχει γίνει μια ανυπόφωνη γυναίκα. Κακιά. Στρίγγλα. Στρίγγλα. Για φαντάσου. Τέτοια επίδραση είχε πάνω στο καημένο μου το σουτιέν. Αυτό της ξύπνησε. Τη ζήλευε. Και εξετάζει πλέον πήρε βάρνα όλες τις φίλες μας και τις γνωστές. Ναι. Και τις εξετάζει με τις διαστάσεις. Δεν τις βλέπει στο πρόσωπο. Έτσι εδώ τις εξετάζει. Και πώς είναι σίγουρη Μετράει έτσι και έτσι. Και πώς είναι σίγουρη δηλαδή ότι η ιδιοκτήτρια του σουτιέν είναι ανάμεσα στις φίλες της. Ξέρω κι εγώ. Δηλαδή τις έστειλες. Μάλλον θα ξέρω. Γιατί άμα κρίνω από κάτι άλλο, πιο σοβαρό. Τι. Κάθε και το όπλο του σπίτι μου. Δηλαδή υπάρχει ποιος θα τη σκοτώσει. Ξέρω εγώ τι είναι κάνει να κάνει. Αυτό μου έλειπε τώρα, να τον βρω και την Αλέκα. Τέλος πάντων. Άκουσε, ναι. Τι λες να κάνουμε τώρα. Άκουσε. Το μόνο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να χωρίσουμε. Τι είπες. Αυτό να ξυπνάει για τον Ανδρέα. Καλά πέρασε 5-6 μήνες και τώρα θέλει να το διαλύσουμε. Γι' αυτό με πονοκεφαλιάζεις και μου λες όλες αυτές τις αηδίες. Αηδίες. Δεν μου λες κύριε Ανδρέα. Δεν τρέπεσαι. Δεν κοκκινίζεις. Να μου πλάσει ολόκληρο παραμύθι πως τάχα τρελάθηκε η γυναίκα σου. Πως τάχα πήρε το όπλο να με σκοτώσει. Για να φοβηθώ και να σε αφήσω. Δεν τρέπεσαι, Ανδρέα. Εγώ δεν είμαι η Αλέκα. Είμαι γυναίκα. Έχω την τιμή μου και την αξιοπρέπειά μου. Πρόσεξε, δεν τα ξεμπερδεύεις εύκολα. Πάψε, ναι. Άλλο πάλι, τι που τα λες τώρα όλα. Καλοπέρασες και τώρα θέλεις να το διαλύσεις. Μήπως βρήκες καμιά καινούρια. Πάψε, πάψε, γιατί θα με ξεγραιώσεις. Δεν είναι η κατάλληλη στιγμή. Είναι όμως η κατάλληλη στιγμή για να βρεις κανένα καινούριο τρυφερούδι. Όποια και να είναι φουκαρά μου, θα της βγάλω τα μάτια. Ωχ Παναγία μου, ωχ Παναγία μου. Έχω τη μια ζηλιάρα, έχω και την άλλη τώρα. Δεν με ξέρεις καλά, Τρέα. Θα κάνω σκάνδαλο. Θα βγάλω τα πλητά σου στη φόρα. Τα πλητά μου. Ναι. Θα πάω στην εφορία και θα πω ότι κλέβεις τους φόρους. Είναι. Ναι, μου είπες τον τρόπο, δεν μου τον είπες. Δεν μου λες, μου είπες ότι από τους φόρους θα μου πάρεις ένα δημιουργηματάκι.
Τους φόρους τους κλέβεις. Το διαμέρισμα πού το, Αντρέα? Ας το περνά, ας το περνά, αν συνεχίζω. Τι λες, δηλαδή κόβω σχέσεις και γλιτώνω τις υποσχέσεις. Τι λες, μωρέ, Αντρέα, πολύ έξυπνος το δίκης. Μην είχες όμως την τύχη να πέσει σε κουτί. Μα τότε λοιπόν. Δεν ξέρω. Πάντως η ευκολότερη λύση που βρήκες για να χωρίσουμε ξέχασέ την. Να θα χωρίσουμε επειδή η γυναίκα σου έκανε λίγη φασαρία. Και τι θες να κάνω? Δεν ξέρω. Περιμένω κόσμο. Να, άρχισε και έρχομαι. Δεν μπορώ να συζητώ. Περίμενε. Αντρέα, κρύψου! Έρχεται η Αλέκα, σήκω! Τι κάνεις, Λελέο, πώς είσαι χρυσό, δεν ξέρεις πόσο σε πεθύμησα. Ναι, όμως είναι 3 μέρες που γύρισα και δεν με πήρες κανένα τηλέφωνο. Δίκιο έχεις, Λελέ, αλλά και εσύ δεν μου τηλεφώνησες. Πού ήσουν, πού είχες πάει? Είχα πάει στη θεία μου την Ελισάβετ, στην κόρη μου. Αλήθεια. Ναι. Πώς πέρασες? Πάρα πολύ ωραία. Έχει ένα υπέροχο περιβόλι, μόνο το μηδόν τα φρούτα. Φαντάζομαι τι θα έφαγες. Ναι, έφαγα, αλλά δεν έκατσα πολύ. Πάντως, ξεγύρισε το ταξίδι, σε ωφέλησε. Πού? Σε βαθιά σου. Ναι. Η αλλαγή, βρε ο καθαρός αέρας. Βέβαια, μια αλλαγή πάντα ωφελεί. Αν και τώρα που το σκέφτομαι, όχι και πάντα. Ξέρεις, Λελέ μου, ήταν και ο Ανδρέας αυτές τις μέρες ταξίδι. Αλλά αυτός γύρισε τελείως εξαντλημένος. Αλήθεια. Τόσο μάλιστα που φοβήθηκα. Αλλά λέω πάλι δεν βαριέσαι. Έτσι είναι το ταξίδι. Άλλους τους ωφελούν και άλλους τους εξαντλούν. Ήμουν καμιά φορά, Και η ηλικία μου το αποκτήσεις. Αλλά τέλος πάντων, άστα τώρα, πες μου τα δικά σου και μου γίνεσαι. Μια φορά μιλούσα με τον στρατηγό πριν από λίγο και μου έλεγε τις περιπέτειές σας που είχατε στο αστυνομικό τμήμα. Θα έρθουμε σε λίγο για να παίξουμε. Θα παίξετε. Εγώ, Λελέ μου, το έχω ξαπάει. Γιατί? Άστα, Λελέ μου, έχω πάθει μεγάλη πείνα. Είσαι πολύ Πατηράκι, στο τελευταίο κόλπο, και μου τα πήρε όλα, ακόμα και τον άντρα. Τον άντρα σου. Τρόπος του λέγει που, Λελέ μου, έτσι πως κατάρτισε ο κόσμος σήμερα, κανείς δεν είναι σίγουρος για τους άντρες. Δεν μπορούμε να χρησιμοποιούμε πλέον τις κριτικές αντωνυμίες. Δηλαδή, εκεί που είναι μου, γίνεται σου. Μπερδεύονται τα πράγματα, ξέρεις. Κουλουγάκατα. Πάμε για κοινοκτημοσύνη ένα πράγμα. Ναι. Τέλος πάντων, μωρέ. Άστα τώρα αυτά. Για τα χαρτιά μιλάμε. Μα για τα χαρτιά σου μιλάω κι εγώ, Λελέ μου. Στο τελευταίο παιχνίδι με έπιασε μια ζαβολιάρα στον ύπνο με ένα παιχνίδι που δεν το ήξερα καθόλου. Τι παιχνίδι? Του παπά. Το ξέρεις το παιχνίδι του παπά? Εδώ παπάς, εκεί παπάς, πού είναι ο παπάς? Έτσι γίνεται και με τους άντρες μας. Ξυπνάς ένα πρωί και λες, εδώ ο άντρας μου, εκεί ο άντρας μου, πού είναι ο άντρας μου? Αλλά τον άντρα τον έχει βουτήξει παπατζού. Πού να καταλάβεις εσύ, χρυσό μου κορίτσι, εσύ είσαι αθώα. Πού να καταλάβεις από τέτοια πράγματα? Να σου τα εξηγήσω όμως εγώ καλύτερα. Ξέρεις τι ανακάλυψα, Λελέ? Ότι ο Ανδρέας έχει ερωμένη. Αν είναι δυνατόν. Αυτό λέω κι εγώ. Είναι δυνατό. Κι όμως. Πώς το κάνεις? Να, προχθές που γύρισα από το ταξίδι, όλος τυχαίος, άνοιξε τη βαλίτσα του. Και τι νομίζεις ότι βρήκα μέσα? Τι βρήκες? Ένα γυναικείο κομπινεζό. Και κομπινεζό. Παρτόν. Και μόνο σου. Πώς σου φαίνεται αυτό? Κοίταξε, Αλέκα, ναι, εντάξει, είναι σοβαρό το. Αλλά ξέρεις, καμιά φορά, Αλέκα, στα ξενοδοχεία μπερδεύονται τα πράγματα. Μπορεί να μπερδεύουν τα πράγματα μιας γυναίκας άλλης με τα πράγματα του ανδρού. Άστα, βλέπω, όταν αρχίζουν τα πράγματα του αντρός σου να μπερδεύονται με τα πράγματα μιας ξένης γυναίκας, βράστα. Έχει τύχει εσένα ποτέ να μπερδευτούν τα πράγματά σου με τα πράγματα ενός ξένου άντρα?
Βέβαια, Χρυσή μου. Κάθε τίμια γυναίκα φυλάει τα πράγματά της και δεν τα μπερδεύει με τα πράγματα ενός ασέλινου άντρα. Ναι. Να σου πω, βρε Λέκα μου, να σου κάνω ένα καφεδάκι. Όχι, φτάνει αυτό που ήπια. Ήπια και μου αρκεί, δεν θέλω άλλο. Θέλω να πω, τώρα πριν λίγο, ήμουν στις Βουλίτσας. Α, τι κάνει Βουλίτσα? Εντάξει είναι αυτή, τη μέτρησα. Τη μέτρησες? Ναι, τη μέτρησα, δεν σου εξήγησα Χρυσό μου. Με όλο αυτό το περιστατικό του Ανδρέα, έχω αναστατωθεί πάρα πολύ και θέλω οπωσδήποτε να βρω την ερωμένη. Να τη βρω και να της δώσω ένα μάθημα. Να μάθει ότι οι παντρεμένοι άντρες δεν είναι ξέφραγα βέλια, έχουν και δραγάτι. Φυσικά, Χρυσή μου, δραγάτι. Εδώ παίρνεις ένα μπέλι να κόψει ένα τσαμπί στα φίλη και του φεκάνε οι δραγάτες. Δεν νομίζεις ότι κάτι παραπάνω αξίζει ένας άντρας? Δηλαδή, εσύ είσαι αποφασισμένη και να το φεκίσεις, δηλαδή. Εγώ, Χρυσή μου, λελέ, είμαι αποφασισμένη άμα τη βρω, να τη σκίσω και να την ξεμαλιάσω. Άσχημα θα κάνω? Όχι, βρε, καλά θα κάνει. Πώς θα τη βρεις? Δεν είναι και τόσο δύσκολο, μην νομίζεις. Ευτυχώς, αυτή η κυρία μου έχει αφήσει το μέτρο της. Το βλέπεις? Γι' αυτό, δηλαδή, Αλέκα, θα... Φυσικά. Μετά, στάς. Και πώς? Δεν είναι δύσκολο. Να, πριν που σου είπα ότι ήμουν στις Βουλίτσας, τη μέτρησα. Δεν της κάνει βέβαια, γιατί η Βουλίτσα φοράει μικρότερο νούμερο. Ενώ προχθές είχα πάει στην Ελενίτσα. Και σε αυτή δεν ταιριάζει, γιατί η Ελενίτσα φοράει μεγαλύτερο νούμερο. Δεν κατάλαβα, ρε Αλέκα. Ψάχνεις ανάμεσα στις φίλες σου. Μα οι φίλες είναι που σου κάνουν τη ζημιά, λελέ, γι' αυτό κι εγώ άρχισα την έρευνά μου. Αλλά, όσο εσύ είναι εντάξει, τις φύνω από τον κατάλογο και τις βάζω στις εντάξει. Γι' αυτό, Χρυσό μου, ήρθα και σε σένα, για να σε μετρήσω. Τι λες, Αλέκα, έλα τώρα. Σε παρακαλώ, Χρυσό μου, έλα για να σε βάλω σε σένα. Σε παρακαλώ, Αλέκα, πιστεύεις ότι η αξιοπρέπειά μου θα μου αφήσει να υποστώ αυτόν τον εξευτελισμό? Έλα, Χρυσό μου, τώρα να τελειώνουμε. Σε παρακαλώ, Αλέκα, θα καλέσω την αστυνομία. Και δεν φοβάσαι μήπως η αστυνομία βρει στο σπίτι σου τον άντρα μου? Τον άντρα σου? Τι κάνει εδώ ο άντρας σου? Άκουσε, κυρά μου, πάρ' το κουρέλι σου. Ούτε τρελή είμαι, ούτε πήρα σβάρνα της φίλης μου για να κάνω αντίστοιχες κινήσεις. Αυτό το είπα μόνο στον Ανδρέα, μήπως φοβηθεί ότι θα γελιοποιηθεί και θα μου μαρτυρήσει το πρόσωπο. Δεν το έκανε. Αλλά δεν χρειάστηκε κιόλας. Ξέρεις γιατί? Πριν λίγο μου είπε κοιτάξτε ότι φεύγει για τη δουλειά. Και εγώ τον παρακολούθησα. Και τον είδα να στρίβει στο στενό μάτι προς το σπίτι σου, λελέ. Τι να κάνει εδώ ο Ανδρέας στο σπίτι μου? Τον είδα, Χρυσό μου, τον παρακολούθησα, τον είδα ότι μπήκε εδώ μέσα. Τι να κάνει, δεν ξέρω τι να κάνει. Μπορεί να σου φέρει φρούτα από τη θεία σου, την Ελισάβετ. Δεν είμαστε καλά τώρα. Δεν είναι δυνατόν. Σε παρακαλώ, φώναξέ το. Μα δεν είναι εδώ ο Ανδρέας. Στο είχα πει. Σε παρακαλώ, Αλέκα, έξω το σπίτι μου τώρα. Μα, θυμώνει κιόλας το Χρυσό μου. Νομίζεις ότι θα φύγω από εδώ χωρίς να ξεκολλήσω τον άντρα μου? Σε παρακαλώ, κάνε μου τη χάρη και φώναξέ τον. Μα δεν είναι εδώ ο Ανδρέας. Τι να κάνει στο σπίτι μου, έχω πάει. Φώναξέ τον, λέει. Ανδρέα! Πες εκεί να εξηγηθούμε. Παλιοφίλικο, που νομίζεις ότι θα γλιτώσεις με αυτό. Αλλά και ο διάολος ο ίδιος να είναι, εγώ από εδώ πέρα δεν το κουνάω. Περάστε. Περάστε. Ω, τι φιλτάτη, κυρία Λέκα. Τι είναι, θα σκάσαμε πια. Καιρό έχουμε να σας πούμε. Την περιβιδιώτη μέρα της δίκης. Όντως, στρατηγέ μου, αντίξωες περιστάσεις, τι να κάνουμε? Τόσο πιο πολύ τρομοκρατήθηκες, Αλέκα μου, πολλές απουσίες σου βάλα. Τι να κάνουμε, φτέρπη μου, τι να κάνουμε? Απόψε μας είμαστε για να είμαστε. Α, όχι, στρατηγέ μου, είσαστε για να είσαστε. Εγώ δεν παίζω, έχω δουλειές λιγάκι κατεπίδουσες. Δηλαδή, τι δεν θα παίξεις? Έπαιξα τώρα εδώ με τη χρυσή μου τη λελέ. Τη δυο σας. Ναι, ναι. Τι παιχνίδι. Παπά. Α, το μάθετε κι εσείς από το παιχνίδι. Εδώ παπάς και παπάς, πού είναι ο παπάς? Τελείως συμπτωματικά. Τα μουσκεψε όμως, στρατηγέ. Τον βρήκα τον παπά. Αλήθεια? Ναι. Ναι, τον βρήκε η Αλέκα. Είναι κερδισμένη, της γύρισε το κούρι. Επιτέλους μια φορά θα μου γυρίσει και εμένα το κούρι. Δεν μου κάνεις, σε παρακαλώ, χρυσή μου,
χάρη να με εξοφλήσεις. Μια στιγμή. Αφού σας είπα, στρατηγέ μου, έχω πάρει όρκο. Όρκο. Ναι. 50 έχω πάρει εγώ. 50. Ναι, απλά κάνω πάντα έτσι. Έτσι. Δεν πιάνει ο όρκος. Χάρη στο καλό. Γιατί έτσι αλλιώς κάνεις. Το λέω τώρα. Πώς είστε αγαπητοί? Καλά, γιατρέ μου, μια χαρά εσείς. Ωραία, ο σύζυγος, τα παιδιά. Δόξα σε Θεός, όλοι καλά είμαστε. Έτοιμη λοιπόν για τη μάχη? Α, όχι, εγώ δεν παίζω. Γιατί? Σίγουρα η Αλέκα κόβει το χαρτί. Όχι, Ελάτε κύριε Αλέκα, θα παίξετε μαζί μας. Απόψε, θα κάνουμε το τάκι όμως παιχνίδι. Έτερα μάλιστα και μια τράπουλα με αυτές που σας αρέσουν. Ορίστε. Τι ωραία που είναι. Και πώς γλιστράει. Όχι, να μένω. Αφήστε το καλύτερα. Αφήστε την παιδιά να παίξουμε, δεν θέλει. Θέλετε, το είπα 100 φορές. Εγώ αυτή τη τράπουλα δεν θέλω να την ξαναπιάσω στα χέρια μου. Παναθεμάτι. Νάιλον είναι. Ναι, γι' αυτό σας είπα. Πρέπει να την έσετε εσείς απόψε. Καλά η παιδιά ο όρκος με μια παρτίδα. Όχι βέβαια. Υπάρχει και να μου τόσο σίγουρο. Όχι, αφήστε το καλύτερα. Ελάτε να παίξουμε. Αμάν βρε φτέπει! Αμάν! Γιατί πιάζεσαι στα νεύρα σου είσαι! Αμάν βρε Αλέκα, μας καθυστερείς. Παπα! Κάνεις φασαρία για μια μικρή παρτίδα. Άντε καθίστε κάτω. Αλέκα! Τώρα βγήκες εσύ. Ας έβγαινες νωρίτερα. Τώρα έχω δουλειά. Παίζω. Λοιπόν, είναι κλειδωμένο στο φτερό σου, Γιατί όμως είσαι τριωνήμερο? Ξέρω εγώ, όλοι εδώ μέσα είστε με τα φεγγάρια σας. Μα εγώ όμως δεν έχω φεγγάρια, κύριε Μαριγό. Έχεις και εσύ κάτι φεγγάρια. Με συγχωρείς πολύ, κύριε Μαριγό, αλλά εγώ αν επέμενα να εργαστεί στο σπίτι στο όνομά μου δεν ήταν για να εξασφαλίσω ο προσωπικός. Ήταν για να εξασφαλίσω την Νίνα. Η μαμά δεν το έπαιζε και αυτό στα χαρτιά. Σε μίλησε κανένα για το σπίτι, παιδάκια. Με μίλησες όμως για φεγγάρια, κύριε Μαριγό. Τέλος πάντων, ειδοποίησε λίγο σου παρακαλώ την Νίνα ότι ήρθα. Είναι στο μπάνιο. Ο Λάκης. Δεν πρόκειται να βγείτε έξω. Ναι, πρόκειται. Πώς, περίμενε, κράτατε τις εκκρεμίες και θα έρθει. Καταράτα, 10 φορές θα πέρασε σήμερα. Να σε ρωτήσω, μήπως ξέρεις αν θα φύγει ο μπαμπάς μαζί? Τώρα δεν σε παιδάκι μου, είναι θηρία νήμερο πεθεράς. Και πού είναι τώρα, τι κάνει? Είναι στο δωμάτιο, κλειδωμένος με ένα κλειδί και δεν θέλει να δει κανέναν. Α, είναι κλειδωμένος με ένα κλειδί, και δεν θέλει να δει κανέναν. Γιατί όμως είναι κλειδωμένος με ένα κλειδί και δεν θέλει να δει κανέναν, κύριε Μαριγό? Δεν ξέρω, αλλά σκάζει γάιδερος. Με συγχωρείς πολύ, κύριε Μαριγό, αλλά είσαι ανάγωγη. Τι ανάγωγη, 10 φορές είπα, θηρία ανήμερο είναι. Και τι θες να κάνω εγώ τώρα, να πας να τον φωνάξεις και αυτόν? Το ξεπερμένο. Κύριε Μαριγό, να πας να φωνάξεις τον παπά ότι ήρθα. Να πας. Πάτε καλά εδώ μέσα στο σπίτι. Έλα. Είσαι σίγουρος? Φύγε, είπα. Όχι, φεύγω, παπά. Α, εδώ είσαι εσύ. Εδώ είμαι, παπά. Περιμένω τα παιδιά. Το διάολο. Έλληνας. Τι είπες? Τίποτα, παπά. Χιούμορ κάνω. Επειδή είσαι λιγάκι κλειδισμένος για να καλμάρετε λιγάκι. Γιατί δεν είσαι κατάλληλη ώρα. Τι να κάνω. Μου κάνεις παρακαλώ. Κοιτάρι θα πάρεις ένα τηλέφωνο. Μάλιστα. 2431-087-87-0. Αμέσως. Είναι το τηλέφωνο της κυρίας δίπλα. Στο σπίτι της κυρίας Λελές. Ναι. Α, όχι. Η μαμά είπε ότι είναι ένα κάθομαι και πρέπει να διακόψουμε κάθε σχέση μαζί της. Πότε το έλεγε αυτό? Σήμερα το πρωί. Σήμερα το πρωί. Ναι. Τώρα είναι δίπλα και παίζει χαρτιά μαζί της.
Η μαμά. Η μαμά. Απίθανο. Μα έκανε τίποτα πιθανό, όλα απίθανο. Όλα εξωφρενικά. Στο διάολο. Δεύτερος διάολος. Δεν πάνε καλά τα πράγματα. Ακούστε μπαμπά. Σε αυτές τις περιπτώσεις πρέπει να υπάρχει λιγάκι ψυχραιμία. Ποιος σας είπε εσάς ότι η μαμά είναι δίπλα και παίζει χαρτιά? Προλίγου ήμουν εκεί και την είδα. Παίζετε κι εσείς. Ελέφαντα σκάσει, παιδί μου, ελέφαντα! Προλίγο έσκασα γάιδαρο, τώρα προχώρησα στους ελέφαντες. Δεν θα μείνει παχύδα μου για παχύδα μου. Τι λες? Τίποτα μπαμπά, χιούμορ κάνω, επειδή είστε λιγάκι εκνευρισμένος. Και βρήκες την κατάλληλη ώρα. Τι να κάνω, θα πάρω τηλέφωνο αμέσως. Εμπρός, άντε πάλι. Θέλετε να ζητήσω την κυρία Λελέ? Όχι. Να ζητήσεις την πεθερά σου και να της πεις ότι της δίνω 10 λεπτά. 10 λεπτά! Αν δεν έρθει, θα φύγω από το σπίτι. Και πού θα πάτε? Στον Αγύριστο! Μάλιστα. Χιούμορ κάνετε, έτσι? Λέτε λίγο το νούμερο γιατί το ξέχασα. 2-4-31-087-653. Εμπρός, το σπίτι της κυρίας Λελές. Μου δίνετε σας παρακαλώ την κυρία Λέκα. Μάλιστα, είναι μια γυναικεία φωνή και μου λέει να περιμένω. Να της πεις. Εμπρός. Τι? Σοβαρά. Λέει ότι παίζει χαρτιά και δεν μπορεί να διακόψει. Να της πεις ότι ζητάει ο άντρας. Να της πείτε ότι τη ζητάει ο άντρας της. Να διακόψει το χαρτί και να έρθει στο τηλέφωνο. Να διακόψει το τηλέφωνο και να έρθει αμέσως στο χαρτί. Τι λες τώρα? Ναι, με συγχωρείτε, είναι απόλυτη, κατεπίγουσα ανάγκη. Μήπως θέλετε να της πω κάτι άλλο? Όχι, ευχαριστώ, με υποχρεώσεις. Θέλετε να της μιλήσετε εσείς? Όχι, θα της μιλήσεις εσύ και να της πεις αυτά που σου είπα. Εντάξει, θα της μιλήσω εγώ και θα της πω ότι της δίνετε 10 λεπτά διορία γιατί αλλιώς φεύγετε και πάτε στον Αγύριστο. Τσουτ! Και όμορ κάνω. Έλα, υποπόταμος κάσεις. Εμπρός. Εμπρός. Μπαμπά, η μαμά είναι. Ακούστε μαμά, εδώ ο Γιαννάκης. Μη υποκρουσούσε και το έκλεισε. Την αφιλότιμη, την αφιλότιμη. Και δεν πάει άλλο. Έστω και σε αυτή την ηλικία θα τη χωρίσουν. Απίθανο. Δεν το συζητάτε. Μα έκανε τίποτα το πιθανό. Ολοξοφρενικά. Τι γίνεται εδώ πέρα? Ο μπαμπάς θέλει να χωρίσει τη μαμά. Τι έκανε, λέει? Επειδή είναι δίπλα και παίζει χαρτιά και δεν θέλει να έρθει εδώ. Άκουσα, Λάκη. Της δίνω 10 λεπτά. 10 λεπτά! Δεν τα κάνετε 20. Να περιμένω μέσα. Καλέ τρελάθηκα ο παπάς. Δίνα μου, ο μπαμπάς έχει δίκιο. Παράγινε αυτό με τη μαμά. Μου φαίνεται ότι χρειάζεται ένα καλό ηλεκτροσόκ για να συνέλθει. Τι ηλεκτροσόκ? Περιμένετε. Με τον ακόλουθο. Την κάνω να κατέβει όχι σε 10, αλλά σε 3 λεπτά της ώρας. Πώς ρε Λάκη? Ιδού πώς. Δίπλα δεν παίζουν. Δίπλα, ναι. Περιμένετε. Εμπρός. Κυρία Λελέ, εδώ Λάκης. Πείτε τη μαμά να κατέβει αμέσως. Ο παπάς έπαθε καρδιακή προσβολή. Ναι, προλαβαίνει δεν προλαβαίνει. Για τον Θεό τον χάνουμε τον άνθρωπο. Πώς σας φαίνεται? Είσαι φοβερός, είσαι απίθανος. Πάντως πιο απίθανος από σένα. Ναι, αλλά θα τρομάξει η μαμά. Τι θα κάνουμε εμείς τώρα? Τι θα της πούμε όταν έρθει? Αφήστε τα όλα σε μένα. Αλλά για να πιάσει τον κόλπο χρειάζεται και κατάλληλη σκηνοθεσία. Λοιπόν, εσύ Δίνα, πήγε να άνοιξε την πόρτα. Γιατί? Μία πόρτα διάπλατα ανοιχτή κάνει πιο βαριά την ατμόσφαιρα. Μόλις τη δει η μαμά θα καταλάβει ότι κάτι κακό συμβαίνει. Εσύ Λάκη, από εδώ. Α, όχι εδώ. Όχι Πέτρη, εδώ. Ναι, ναι, έτσι θα σε βλέπω. Κάτσε έτσι εδώ. Αμίλητος, σοπηλός, απελπισμένος. Σαν να σου ήρθε κεραυνός. Πάρω και τον άλλο βοήθους έτσι σαν κεραυνόπληκτος. Όχι έτσι ρε εσύ, θα χαλβάσεις. Χαλβάσεις και φαίνεσαι Λάκη. Έλα μωρέ, τώρα δεν έχουμε καιρό. Να, Τι θα κάνω? το χεράκι εδώ και έτσι. Σοπηλός και έτσι να έχεις μια απόγνωση στα μάτια σου. Κοιτάω ψηλά. Να κοιτάς και πιο ψηλά. Εσύ Να Δίνα. κλαίω κιόλας. Όχι να κλαίμε, μην το γυρίσουμε στη τραγουδία. Δίκιο έχει να μην κλαίμε. Να αναστενάζω μόνο. Για να στέναξε. Ας το καλύτερα να μένει. Εσύ Δίνα μου,
Σκέψου κάτι έτσι κακό για να πάρει την ανάλογη έκφραση στο πρόσωπό σου. Και τι να πω να σκεφτώ. Η Μιχάλα σου γάμος από αυτός. Έλα μωρέ τώρα στα ψέματα το λέμε, δεν έχουμε χρόνο. Ούτε στα ψέματα. Λοιπόν, δεν χρειάζεται να θυμηθώ κάτι, έτσι θα καθίσω και θα με καταλάβω. Καθίστε και ό,τι γίνει. Πάμε. Έτσι καθίστε. Τι έγινε, τι είναι. Άστα μαμά, ο μπαμπάς. Τι έπαθε. Καρδιά. Πού παιδί μου. Πάει. Τι είπε. Όχι, δεν μπε. Προλάβαμε και πήραμε το στομαχώρο και ήρθε και το μάζεψε. Καλά, και γιατί δεν με φωνάζετε τόση ώρα, γιατί καθυστερείτε. Φωνάξτε γρήγορα ένα ταξί. Όχι, περιττό. Γιατί θα το αγορεύω. Το ταξί. Το ταξί μωρέ, τις επισκέψεις μωρέ μαμά. Κανένας δεν μπορεί να το δει. Ούτε και πιο δική το άνθρωπο. Όχι, συμφορά μου, δυστυχία μου. Παναγία μου. Τι να κάνουμε μαμά, αυτά κάνει το χαρτάκι. Καταραμένη τράπουλα, καταραμένη. Καταραμένη. Είναι σε κίνδυνο. Όχι, όσο για τον κίνδυνο τον πέρασε. Ησυχία θέλει μόνο. Δόξα σε ο Θεός, Παναγία μου, δόξα σε ο Θεός. Καλά βρε παιδάκι μου, και πώς το έπαθε. Κάτσε να σου πω. Εμείς καθόμασταν εκεί. Ο παπάς ήταν εκεί. Πήγαινε. Πέρα εδώ θε έβριζε, πέρα εδώ θε έβριζε, πέρα εδώ θε έβριζε. Εντάξει, έβριζε. Ποιον έβριζε. Εσένα, ποιον άλλο. Εμένα. Γιατί. Γιατί δεν λες ακόμη στο χαρτί. Α, είναι άδικος. Είναι άδικος. Εγώ μόλις άκουσα το τηλέφωνο, αμέσως έτρεξα. Και ας είχα και τα ρετουρίδα. Τι λες μωρέ μαμά, έχεις τέτοιο χαρτί. Παιδάκι μου, και δεν πρόλαβα να τελειώσω το κόλπο μου. Και ας είχα ρέντα. Έχεις και ρέντα λοιπόν. Ναι, παιδάκι μου, δεν μπορείς να φανταστείς τι έγινε απόψε. Με το που καθίσαμε στο τραπέζι, 3 φορές καταραχτυπήθηκα με αυτή τη σχαμένη τη λελέ και τις 3 φορές σέτριψα τη γιούρη. Ναι. Και έντα εκείνη, φούλε εγώ. Φούλε εκείνη, καρέ εγώ. Καρέ εκείνη, χρώμα εγώ. Την έσχισα. Σαν να λέμε γύρισε το γούρι δηλαδή, Ναι, παιδάκι μου, με το που καθίσαμε, πήρα αμέσως 3 βανωτά κόλπα του στρατηγού και άλλα 2 της γιατρού. Τι λες μωρέ, αφού είχες τέτοια ρέντα βρε μαμά, για δεν πας να συνεχίσεις. Πόσο παιδάκι μου, τώρα γίνονται αυτά τα πράγματα. Πώς, γίνονται, δεν γίνονται. Έτσι κι αλλιώς δεν μπορείς να ζήσεις απόψε τον παπά. Δίπλα δεν παίζουν. Τι κάθεσαι μετά και το σκέφτεσαι, πήγαινε εσύ και αν είναι κάτι θα σε ειδοποιήσουμε εμείς. Όχι, μωρελάκι μου, δεν κάνει. Τουλάχιστον να μάθουμε πρώτα ότι ο παπάς σου τώρα είναι καλά και άμα είναι καλά να πάω. Κοίταξε να δεις που το συζητάς ακόμα, να πας. Σκάσε μωρέ, γιατί να σκάσω εγώ, γιατί να σκάσω. Μάρε μαμά, για όνομα του Θεού και της Παναγίας, μας έχεις αναστατώσει, μας έχεις κάνει ζωή μας ανεπάτη. Ντροπή σου, έσχος. Και εσύ θες να συνεχίσεις το χαρτί σου. Μάνα, κάνε παιδιά λέει να δεις καλό. Εσύ Λάκη δεν μιλάς. Ντροπή σου μαμά. Και εσύ βρότε. Τι να κάνουμε. Εδώ σου λέμε σε τι κατάσταση είναι ο παπάς και σέρνω το μυαλό σου στο χαρτί. Αφού μου είπατε ότι είναι καλά ο παπάς. Τώρα καλά, επειδή ψέματα σου είπαμε για να μην σε πιάσει πανικός. Έτοιμο θάνατος είναι ο άνθρωπος. Κακούργια και τόση ώρα μου λέτε ανοησίες. Α, μάνα. Γρήγορα να πάω. Πούς θα πάω, ποιος θα με πάει. Πού να πας. Στο νοσοκομείο. Έτσι πως τα έκανες, τι να σου πω. Πού είστε παπά, χαμός γίνεται στον κόσμο. Τι να σε κάνω. Αντρέα. Φάρσα σου κάνω. Φάρσα σου κάνω. Είναι η πρώτη. Φάρσα. Είναι η πρώτη φορά που ο γιος σου έχει κάνει μια σωστή πράξη. Καλά, Βρυλάκη. Δεν τράπηκες να παίξεις τέτοιο γελίο παιχνίδι στη μάνα σου. Λόφα μαμά, ξέρεις εσύ από αυτά. Πας τι πάγατε. Ας την ευχή σας όλοι. Παιδιά, είστε εσείς και εσύ πατέρας είσαι. Τέτοια νοοτροπή δίνεις στα παιδιά σου. Να γελιοποιούν την ίδια τους τη μητέρα. Με συγχωρείς που δεν τα ανέθρεψα με τραμπουλόχορνα. Αλλά από ό,τι άκουσα ήσουν έτοιμος να πας και στο παιχνίδι. Άντε λοιπόν, πήγαινε. Να πας εσύ, Ανδρέα. Εγώ δεν παίζω. Να πας, να παίξεις το παιχνίδι που ξέρεις με τη λελέ. Άκουσε, Ανδρέα. Τις 10 εντολές νομίζω ότι τις ξέρεις. Υπάρχει μία που λέει ου μη χεύσεις. Καμία εντολή δεν λέει ου θα το παίξεις. Το πας δηλαδή μάμα. Ξέρει ο παπάς σας που το πάω. Γι' αυτό αδειάστε μου εσείς στη γωνιά για να εξηγηθώ μαζί. Ναι, πάμε γιατί αρχίζουν τα κατάλληλα για να λήξουν το Αυτό μέλλον. λέω κι εγώ για να κάνετε να φύγουμε. Και να μην θα προμάθουμε και καλή φώτιση. Αντίο μαμά και καλή φώτιση. Αντίο μαμά και... Καλή φώτιση. Κουράγιο. Και τώρα οι δυο μας. Καλά.
Δεν τράπηκες. Δεν τράπηκες καθόλου. Εσύ δεν τράπηκες μπροστά στα παιδιά να πεις έχω ερωμένη. Εσύ δεν τράπηκες να έχεις ερωμένη. Εσύ δεν τράπηκες να πας να παίξεις κάποια μαζί της. Εσύ δεν τράπηκες να... Στοπ! Λέγε. Το κόβεις ή δεν το κόβεις. Εσύ την κόβεις ή δεν την κόβεις τη σιγαμένη. Θα την κόψω μόνο αν κόψεις εσύ το χαρτί. Τελείως. Τελείως. Δικαίωμα. Θέλω να μου ορκιστείς ότι δεν θα ξαναπιάσεις ποτέ χαρτιά στα χέρια σου. Και τι να τα κάνω τα χέρια μου χωρίς χαρτιά. Άλλο προορισμό δεν έχουν τα χέρια σου. Όχι, Ανδρέα, αυτό το προορισμό τους έδωσε ο Θεός. Κατάλαβα. Άδικα χάνω το λόγο. Δεν είναι λόγια αυτά που μου λες, Ανδρέα. Μου ζητάς να κόψω το χαρτί και μάλιστα με όρκο. Και αν εγώ βρεθώ σε μια δύσκολη ώρα, τι θα κάνω, να γίνω επίορκη. Αλέκα, σου λέω τελευταία φορά. Αν δεν αποφασίσεις να θεραπευτείς με αυτή την αρρώστια, θα χωρίσουμε. Άκου τι λέει, να χωρίσουμε σε αυτή την ηλικία, να γίνουμε γελοί. Καλά βρε Ανδρέα, αύριο μεθαύριο παντρεύουμε την κόρη μας. Α, μάλιστα. Ευτυχώς που δημιούργηκες έτσι μια κόρη. Γιατί Ανδρέα, δεν θυμάμαι εγώ την κόρη μου, δεν φροντίζω τα παιδιά μου, δεν αγαπώ τον άντρα μου. Ποια παιδιά σου, ποια παιδιά σου. Εσένα τα παιδιά σου είναι το τραπουλόχαρτα και ο άντρας είναι ο βαλές. Ανδρέα, είσαι άδικος, δεν είναι όπως περιγράφεις. Μια δυναμία έχω κι εγώ, απλά το χαρτί. Θες να το κόψω, θα το κόψω. Με το μαχαίρι, για να δεις ότι είμαι και καλή σύζυγος και καλή μητέρα. Να το δω και να μην το πιστέψω. Θα το δεις και θα το πιστέψεις. Είναι να μην δώσω εγώ το λόγο. Άμα τον δώσω, τελείωσε. Εσύ γιατρέ μου. Όχι, όχι. Καλά είναι ο Ανδρέας. Μια φάσα των παιδιών έκανε απλά. Εσείς τι κάνετε. Παίζετε. Ήρθαν και οι άλλοι. Ποιος κερδίζει. Η Λελέ. Εντάξει γιατρέ μου, σ' αφήνω. Παίζουνε. Δίπλα ακριβώς, Ανδρέα. Και να θες να γιάσεις, δεν σ' αφήνουν οι διάολοι. Τι θες να πεις με αυτό. Να, κερδίζει αυτή η συγχαμένη η Λελέ. Να πάω να τη μαθήσω λιγάκι. Επειδή ευολεύεται το λέω, όχι για τίποτα άλλο. Μα τώρα προλίγο δεν με υποσχέθηκες ότι θα κόψεις το χαρτί. Ναι, μόνο για λίγο. Γλυκά θα το κόψω σιγά σιγά. Λοιπόν, άδικα χάνω τα λόγια μαζί σου. Είσαι μια παθιασμένη χαρτοπέτρα. Γι' αυτό λοιπόν και εγώ φεύγω τώρα αμέσως και πάω στο δικηγόρο. Να πας. Γεια σου. Στα κομμάτια. Παρέστα μου. Ορκίζομαι ότι δεν θα ξαναπέξω. Ότι δεν θα ξαναδώσω τα μάτια την τράβα. Δεν θα ξαναδώσω, δεν θα πιάσω τα χέρια μου. Ποτέ. Thank you.